ηχογράφηση. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, η Ελληνική Επιστημονική Εταιρεία πρόσφατα οργάνωσε δύο διαλέξεις. Η μία είχε ως θέμα το γήινο σύστημα και η άλλη την τεχνητή νοημοσύνη. Κάτω από το γήινο σύστημα, όπως μας είπε ο συνάδελφός μας, ο Σπύρος ο Παυλίδης, διακρίνεται η νοόσφαιρα και η βιόσφαιρα. Η νοόσφαιρα έχει σχέση με τη τεχνητή νοημοσύνη. Η βιόσφαιρα με τι άλλο, με τη βιολογική εξέλιξη. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι τρεις αυτές διαλέξεις θέλω να πιστεύω ότι αποτελούν μία ενότητα, σαν μία τριλογία. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να μιλήσει κανείς για τη βιολογική εξέλιξη όταν θέλει να αγκαλιάσει ολόκληρο το σύστημα μέσα στο οποίο ζει ο άνθρωπος. Δηλαδή να καταλάβει την εξέλιξη του ανθρώπου αλλά και την επίδραση του ανθρώπου μέσα στο περιβάλλον στο οποίο ζει. Η εξελικτική σκέψη είναι εκείνη η οποία μπορεί να μας καθοδηγήσει στην φύση του ανθρώπου και στην πορεία του, αλλά και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχει ανοίξει νέους ορίζοντες για πάρα πολλά πεδία της επιστήμης πέρα από τη βιολογία. Ίσως θα μπορέσουμε να αναφερθούμε σε αυτά στη συζήτηση. Αλλά είπα ήδη πολλά και θέλω να δώσω το λόγο στον σημερινό μας ομιλητή, που είναι ο ομότιμος καθηγητής του τμήματος βιολογίας του ΑΠΘ, ο κ. Θόδωρος Αμπατζόπουλος. Εν συντομία να πω ότι διδάσκει το μάθημα εξελικτική βιολογία και στοιχεία γενετικής πληθυσμών στο τμήμα αυτό εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το ερευνητικό του έργο περιλαμβάνει περισσότερα από 300 δημοσιεύματα, πολλά από αυτά είναι σε διεθνή περιοδικά με κριτές. 3 βιβλία, στην έκδοση 3 βιβλίων έχει συμμετάσχει, έχει υπάρξει προσκεκλημένος ομιλητής σε πολλές ημερίδες, συνέδρια στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, κριτής σε 400 εργασίες σε διεθνή περιοδικά, μέλος συντακτικών επιτροπών σε 3 διεθνή περιοδικά και επίσης υπεύθυνος της σύνταξης του Journal of Biological Research, διεθνούς επιστημονικού περιοδικού, εκδίδεται από το Springer, ανήκει στο ΑΠΘ. Έχει συμβάλει σε ερευνητικά προγράμματα με σημαντικές χρηματοδοτήσεις ερευνητικές από την ΙΜΕΔΑΠΗ και από την Αλλοδαπή. Επέβλεψε 15 διδακτορικές διατριβές, μεταπτυχιακές εργασίες πάρα πολλές και υπήρξε μέλος της συγκλήτου του ΑΠΘ, διευθυντής του τομέα γενετικής ανάπτυξης και μοριακής βιολογίας, και μέλος του συντονιστής του ΟΜΕΑ του τμήματος βιολογίας για 11 έτη, συντονιστής και μέλος πολλών επιτροπών, διευθυντής του εργαστηρίου γενικής βιολογίας του τμήματος βιολογίας και το τελευταίο, που έχει και άμεση σχέση με το αντικείμενό μας, είναι αντιπρόεδρος της Ελληνικής Εξελικτικής Εταιρείας. Λοιπόν, το λόγο έχει ο μιλητής μας. Κύριε Αμπατζόπουλο, έχετε το λόγο. Ναι, σας ευχαριστώ. Έγινε κάτι με την... Μια στιγμή. Δεν εμφανίζεται η παρουσίαση αυτή τη στιγμή. Ναι. Κάτι άλλαξε. Ας το κάνουμε από την αρχή. Share screen και... Ναι. Να το κάνουμε ξανά λίγο. Ωραία. Να μου επιβεβαιώσετε, το βλέπετε πια ξανά. Ναι, εντάξει. Ναι. Ωραία. Και επίσης ότι να δούμε λίγο ότι αλλάζουν τα slides. Εντάξει. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή σας. Σας ευχαριστώ που με καλέσατε. Να μιλήσω λίγο για τον τίτλο. Θα ήθελα να γράφει η εξέλιξη υπό το πρίσμα του νεοδαρβινισμού. Αλλά δυστυχώς η λέξη εξέλιξη χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις, όπως λέμε η εξέλιξη της νόσου, η εξέλιξη της δίκης ή η εξέλιξη του καρκίνου κτλ. Που δεν έχουν καμία σχέση φυσικά με την εξέλιξη των οργανισμών. Το δεύτερο σημείο είναι νεοδαρβινισμός στον τίτλο, διότι υπάρχουν πάρα πολλά ρεύματα, ο ουδετερισμός, ο λαμαρτισμός κτλ. Εγώ θα σας μιλήσω μόνο
για κάποιο από αυτά τα οποία επέλεξα, γιατί με έχει πείσει περισσότερο στα 38 χρόνια που διδάσκω το μάθημα. Συνεπώς, ας δούμε λίγο τι είναι βιολογική εξέλιξη. Η εξέλιξη των οργανισμών είναι μια συνεχής διαδοχική μεταβολή των γονιδιωμάτων, δηλαδή του συνόλου της πληροφορίας, της γενετικής πληροφορίας, σε πληθυσμιακό κυρίως επίπεδο, η οποία λαμβάνει χώρα μετά από επιλογή χαρακτηριστικών που συμβαίνουν τυχαία, το τονίζω, στο γενετικό υλικό των οργανισμών. Η εξέλιξη δεν έχει συγκεκριμένο στόχο, θα συζητήσουμε γι' αυτό. Εξαρτάται από τις αλλαγές του περιβάλλοντος και στηρίζεται καθαρά στην επιλογή και καθιέρωση προσαρμογών ή προσαρμοστικών χαρακτήρων που προσδίδουν καλύτερη επιβίωση, με αποτέλεσμα οι φορείς να έχουν συγκριτικά καλύτερη αναπαραγωγή από άλλους που δεν έχουν τα αντίστοιχα χαρακτηριστικά. Οι αλλαγές λοιπόν μπορεί να εντοπίζονται και στο επίπεδο του ατόμου, αλλά μην ξεχνούμε ότι τα άτομα απαρτίζουν το πληθυσμό και οι πληθυσμοί τα είδη. Θα δούμε αργότερα κάποια παραδείγματα. Υπήρξαν πάρα πολλές απορίες και αντεκκλήσεις γενικά, οι οποίες προέκυψαν από διάφορα στοιχεία. Ένα βασικό είναι η διδασκαλία της εξέλιξης και οι αντιδράσεις, όπως απολύσεις καθηγητών, οργισμένοι γονείς, κατηγορίες για πλήση εγκεφάλου από αθεϊστές. Αθεϊστές δηλαδή είναι οι δάσκαλοι της εξελικτικής βιολογίας ή της εξέλιξης. Η αμερικανική επιρροή στον δυτικόπαιδο κόσμο ήταν πολύ σημαντική. Αν θέλετε αργότερα μπορούμε να το συζητήσουμε, κυρίως διότι είχε ανεβάσει τη βιβλία σε πολύ ψηλά επίπεδα και τελικά υπήρχε και ο τρόμος του ρατσισμού, όπως θα δούμε παρακάτω. Επίσης, η έντονη ισλαμική παρουσία στις αίθουσες της διδασκαλίας, όπου έχουμε δηλαδή μεικτά ακροατήρια, έχουμε πολλές φορές αντεγκλήσεις μεταξύ ποια θρησκεία είναι εκείνη ή ποιος θεός είναι εκείνος ο οποίος δημιούργησε τον κόσμο, την εξέλιξη κτλ. Ο τρόμος του ρατσισμού, σας τον ανέφερα, προκύπτει γενικά από την πολυπολιτισμικότητα και το χειρότερο όλων είναι ότι πάρα πολλοί ακόμα και σήμερα, και θα δούμε γιατί, πιστεύουν ότι τα είδη είναι αμετάβλητα. Και υπάρχουν οι διατυπωμένες θεωρίες. Δηλαδή η αμεταβλητότητα των ειδών δημιούργησε πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Συνεχίζουμε με μια χωρία παρεξηγήσεων, παρανοήσεων ή παραποίησεων, όπως είναι ο όρος της φυσικής επιλογής, ο οποίος διατυπώθηκε από τον Νταρβίνο, άτυχο, γιατί παραπέμπει να ψάξουμε ποιος είναι ο επιλογέας. Εγώ θα πρότεινα και προτείνω και πολλοί το δέχονται τη μη τυχαία εξάλληψη, γιατί εκεί ίσως δεν αναζητούμε αυτόν ο οποίος εξαλείφει και όχι επιλέγει. Αλλά το ίδιο πράγμα είναι ακριβώς. Οι ιδέες του Δαρβίνου τώρα διαστρεβλώθηκαν για να εξυπηρετήσουν κυρίως κάποιους επιστήμονες για ίδιο όφελος, όπως είναι ο Χέκελ, ο Χάξλι, και μεγάλος αντίπαλος ήταν στην Οξφόρδη η ίδρυση της έδρας φυσικής θεολογίας από τον Πέιλι το 1802, ο οποίος γράφει τα δοκίμια Natural Theology και Evidences of the Existence, δηλαδή φυσική θεολογία και μαρτυρίες για την ύπαρξη. Εδώ μπαίνει μέσα πλέον το θέμα αν το φυσικό είναι ηθικό ή αν το ηθικό είναι φυσικό. Και αυτό βέβαια έχει να κάνει και με κυρίαρχα φιλοσοφικά ρεύματα που αμέσως σε λίγο θα αναφερθώ σε αυτά. Η έννοια χρόνος έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην εξελικτική βιολογία. Δεν είναι μόνο η περιραίουσα ατμόσφαιρα σε μια δεδομένη χρονική στιγμή, που φυσικά είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι όπως είπαμε το περιβάλλον είναι εκείνο που καθορίζει την επιλογή των προσαρμογών, των προσαρμοστικών χαρακτηριστικών, αλλά έχουμε να κάνουμε με τις εξελικτικές μελέτες που απαιτούν τεράστια σε διάρκεια χρονικά διαστήματα. Έτσι λοιπόν το βάθος του χρόνου, που είναι ίσως άσχετο με πολλές φυσικές επιστήμες, τα μεγάλα δηλαδή διαστήματα, εξαιρούνται βέβαια η γεωλογία και η κοσμολογία, δημιούργησαν επίσης σημαντικά προβλήματα. Υπάρχουν βέβαια και καταστάσεις και γεγονότα που δεν μπορούν να επαληθευτούν πειραματικά.
γιατί έχουν συμβεί πριν από 60, 200 εκατομμύρια χρόνια και παραπάνω. Για πολλούς αποτελούν ακόμα και σήμερα ιστορικές αφηγήσεις και για κάποιους ακόμα πιο επιθετικούς φαντασιώσεις. Βέβαια αυτά έχουν καταρριφθεί διότι κάθε χρόνο πλέον ανακαλύπτουμε χιλιάδες απολιθώματα και μπορούμε να τα ραδιοχρονολογήσουμε και μπορούμε να συζητήσουμε για αυτό το θέμα αργότερα. Ο Δαρβίνος λοιπόν έπρεπε να αναπτύξει ένα φανταστικό σενάριο για περασμένα συμβάντα, στηριζόμενος μόνο στις συνέπειες αυτών των γεγονότων. Δεν είχε τη δυνατότητα να επαναλάβει κάτι. Εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι να σκεφτούμε ότι εάν κάτι υπάρχει μέχρι και σήμερα, σίγουρα έχει συμβεί στο παρελθόν. Και αν αυτό το κάτι έχει μια καθολικότητα στις εκφράσεις της ζωής, τότε σημαίνει μια κατάσταση μακρόχρονης καθιέρωσης. Συνεπώς, ο Δαρβίνος στηρίχθηκε σε μια ακλόνητη επιβεβαίωση, την οποία εγώ θα ονομάσω διαισθητική προσέγγιση. Οι ιστορικές αφηγήσεις έχουν αγνοηθεί σχεδόν από όλους τους φιλοσόφους, όχι όμως από πολλούς επιστήμονες, ευτυχώς. Η μέθοδος τώρα που χρησιμοποίησε ο Δαρβίνος, για να μην σας κουράζω πάρα πολύ, κατά τον Κίσελ είναι ένα μεγάλο εξελικτικό βιολόγο, ο οποίος είπε ότι είναι καθαρά υποθετική στην περασματική και δεν μπορούσε να ήταν και τίποτα διαφορετικό. Τίποτα το διαφορετικό. Ο Ernst Mayr επίσης είναι ένας πολύ μεγάλος εξελικτικός βιολόγος και μέντορας και δάσκαλός μου, είπε ότι ο Δαρβίνος είναι πραγματιστής. Δηλαδή είναι ένας οξυδερκής, επιτυχημένος σχεδιαστής πειραμάτων, που όμως ποτέ δεν πραγματοποίησε, αλλά εκτελέστηκαν σχεδόν όλα και πολύ περισσότερα με τεράστια επιτυχία από άλλους μεταγενέστερους επιστήμονες. Και εδώ θα πρέπει να τονίσω ότι αυτά κυρίως πρέπει να αποδοθούν σε βοτανικούς και όχι ζωολόγους στην απαρχή αυτών των πειραμάτων. Είμαι ζωολόγος εγώ, γι' αυτό λέω για τους βοτανικούς. Τα βιβλία του Δαρβίνου είναι διαστητικές πραγματικές. Έλειπαν στοιχεία όπως αυτά της κληρονομικότητας ή κληρονομισμότητας των χαρακτήρων. Πολύ μεγάλη σημασία, όπως ξέρετε, η δουλειά του Μέντελ το 1865 βγαίνει σχεδόν ταυτόχρονα με την διατύπωση περί της καταγωγής των ειδών του Δαρβίνου, αλλά γίνεται γνωστή η μελέτη και τα αποτελέσματα μόλις το 1901, γιατί έχει δημοσιευτεί στα μοραβικά μια πάρα πολύ σπάνια διάλεκτο περιορισμένη σε αριθμό από τους χρήστες. Μετά βέβαια έχουμε τη δομή του γενετικού υλικού, η οποία περιγράφεται από την Franklin το 1952 και αργότερα από τον Watson και Crick το 1953, που πήραν το βραβείο Νόμπελ επίσης, και οι οποίες διατυπώθηκαν σχεδόν 100 χρόνια μετά από την πραγματεία του Δαρβίνου. Συνεπώς, ο Δαρβίνος είναι προάγγελος του πραγματισμού. Πολλά δεν στηρίζονται, δεν μπορούν να εξηγηθούν με νόμους και εκείνο που είπε κυρίως, αλλά με χρήση μόνο παραδοχών και αντιλήψεων. Όμως υπάρχουν, άσχετα αν εμείς ακόμα και σήμερα, κάποια από αυτά δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε, γιατί δεν έχουμε ανακαλύψει τον τρόπο. Θα δείτε λίγο παρακάτω την εξελικτική σκέψη και θα καταλάβετε τι είναι. Ο Δαρβίνος ως φιλόσοφος σε πάρα πολλές φιλοσοφικές σχολές, κυρίως αγγλοσαξονικές, θεωρείται ο βασικός φιλόσοφος και μελετάται σαν φιλόσοφος. Ο Ernst Mayr είπε ότι θεωρώ τον Δαρβίνο ως ένα από τους μεγαλύτερους φιλοσόφους όλων των εποχών. Γιατί απλώς περιέγραψε την εξελικτική σκέψη. Και αυτό είναι στη χωρία της φιλοσοφίας. Δυστυχώς η φιλοσοφική του θεώρηση διαφέρει ουσιαστικά από φιλοσοφικές προσεγγίσεις που στηρίχθηκαν στη λογική, στα μαθηματικά ή στη φυσική και αποδείχθηκαν πολλές από αυτές. Δεν έχει συμβεί αυτό και αν θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε. Τραγικό ήταν επίσης ότι το 1859, που βγήκε η πραγματεία του Δαρβίνου, όλοι οι φυσιοδίφες και φιλόσοφοι αποδεχόταν ότι ο κόσμος είναι μόνιμος, σταθερός, αμετάβλητος, απορρίπτοντας το πασιφανές, δηλαδή τη συνεχή αλλαγή που διέπει τον εξελικτισμό. Δεν μπορούμε να θεωρήσουμε σταθερό τον κόσμο
και να μιλήσουμε για εξελικτισμό, διότι η εξέλιξη στα βιολογικά συστήματα σημαίνει αλλαγή. Αλλαγή όχι προκαθορισμένη, όχι με ένα συγκεκριμένο στόχο και θα δούμε γιατί. Γιατί και ποιοι παρεμπόδισαν την ιδέα αυτή του εξελικτισμού, κυρίως τα κυρίαρχα φιλοσοφικά ρεύματα που επικρατούσαν εκείνη την εποχή. Με ισχυρότερο βέβαια τον φονταμεταλισμό, όπου υπάρχει ο δημιουργισμός, εντάσσεται ο δημιουργισμός, ευφυής σχεδιασμός, θρησκευτικά δόγματα και δοξασίες, οι οποίες φυσικά παραπλανούσαν γενικά την επιστημονική κοινότητα. Επίσης, η ουσιοκρατία, ο εσενσιαλισμός, ο φιναλισμός με την έννοια της τελεολογίας, δηλαδή του τέλους του σκοπού και όχι της λήξης, και ο δετερμινισμός, η αιτιοκρατία. Εάν μπορέσουμε να συγκεράσουμε τα παραπάνω, θα μπορούσαμε να πούμε ότι φτάνουμε στο συμπέρασμα το κάθε τι στη φύση έχει προσχεδιαστεί, θα έλεγα, όχι μόνο σχεδιαστεί, έχει προκαθορισμένη πορεία και έχει και προκαθορισμένο τέλος, όχι λήξη, προκαθορισμένο σκοπό. Έγινε δηλαδή για κάποιο συγκεκριμένο σκοπό. Αυτό προκύπτει κυρίως από τα φιλοσοφικά ρεύματα τα οποία σας έχω αναφέρει. Ξεχνάμε δυστυχώς την αρχαία ελληνική γραμματεία. Και γιατί το λέω αυτό με πόνο ψυχής, γιατί πραγματικά ασχολήθηκα πάρα πολύ. Βέβαια δεν είναι ο λόγος της σημερινής διάρκειας να σας μιλήσω για αυτά τα θέματα. Ίσως υπάρχουν πιο σχετικοί από μένα να μιλήσουν για αυτά. Αλλά θα σας αναφέρω κάποια επιγραμματικά αποφθέγματα, αξιώματα, όπως θέλετε πέστε. Ο Ηράκλειτος λέει τα πάντα ρί, πάντα χωρί και ουδέν μένει. Αναφέρεται βέβαια στο περιβάλλον. Σημαίνει όμως ότι αλλάζει. Άρα το περιβάλλον που αλλάζει είναι εκείνο που αλλάζει και τα βιολογικά συστήματα. Ο Δημόκριτος ασχολείται με ένα τρίπτυχο, την τύχη, την τυχαιότητα και την αναγκαιότητα, για να συζητήσει κυρίως σημαντικές δομές δηλαδή στο σύμπαν. Εξαιρετική πραγματεία, γιατί καταλήγει με τη φράση «τίποτα δεν μπορεί να υπάρξει στη φύση παρά μόνο από τύχη και αναγκαιότητα». Κρατήστε το λίγο αυτό για να μιλήσουμε πραγματικά πόσο αυτή η έκφραση έχει δημιουργήσει καθαρά την εξελικτική βιολογία. Ο Αριστοτέλης, επηρεασμένος από τον Πλάτωνα, βέβαια είναι ο πρώτος επιστήμονας βιολόγος, αλλά σε καμία περίπτωση εξελικτικός. Εξτρίασε τα γραπτά του Εμπεδοκλή, που ήταν πρωτοκέστερος, προσοκρατικός, ακαργαντινός φιλόσοφος, αλλά δεν υιοθέτησε τις απόψεις του για την βιολογική εξέλιξη. Οι πραγματείες του Εμπεδοκλή, πολύ λίγες δυστυχώς σώζονται, είναι δύο οι περιφύσεως των όντων. Ο τίτλος δεν είναι σίγουρα αυτός, μπορεί να είναι περιφύσεως, μπορεί να είναι φυσικά. Η Καθαρμή ήταν ο πρώτος που ανέπτυξε την έννοια της βιογένεσης. Δηλαδή περιέγραψε κάτι που διατυπώθηκε 20 αιώνες μετά και αποδείχθηκε και περιέχεται στη φράση «Omne vidum ex vivo» στα λατινικά, όλη η ζωή από τη ζωή. Ή πιο ελεύθερα, όλη η ζωή προέρχεται από ζωή. Σήμερα θεωρείται πρόδρομος του Δαρβίνου. Θα ήθελα πάρα πολύ, αν υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοι που ασχολούνται περισσότερο με αυτά τα θέματα, να αποδώσουμε κάποια τιμή στο τέλος αυτής της διάλεξης στον Εμπεδοκλή, τον οποίο θεωρώ πραγματικά πρόδρομο της δαρβινικής σκέψης. Και αλλάζω λίγο το θέμα για να σας δείξω ίσως ποιο είναι το μέγεθος της πληροφορίας. Όχι τόσο πολύ για να σας εντυπωσιάσω με νούμερα, τα οποία πραγματικά με αριθμούς, αλλά για να δείτε ότι μια πολύ μεγάλη πληροφορία υφίσταται και πολύ μεγάλες αλλαγές ή αλλαγές, συχνές αλλαγές, διότι είναι πάρα πολύ εκτεταμένη και δέχεται περιβαλλοντικά ενάυσματα, τα οποία θα μπορούσαν να δημιουργήσουν κάποιο πρόβλημα. Όλη η αρχή γίνεται ακόμα και στον άνθρωπο από ένα κύτταρο, σύνδεξη των γαμετών, θηλυκού αρσενικού. Ακολουθεί ένας επαναλαμβανόμενος διαδοχικός πολλαπλασιασμός για να καταλήξουμε από το ένα κύτταρο σε 4 έως 13 εκατομμύρια κύτταρα, που όλα περιέχουν το ίδιο σύνολο πληροφοριών, οι οποίες πληροφορίες είναι καταγεγραμμένες στο DNA, οργανώνονται σε γονίδια και σε χρωματοσώματα. Θα δούμε και αργότερα αναλυτικά λίγο περισσότερο αυτό το θέμα.
Η διαφοροποίηση τώρα των κυτάρων, προσέξτε, που έχουν το ίδιο σύνολο πληροφοριών στην τεράστια πλειοψηφία, προέρχεται από διάφορες άλλες διαδικασίες, οι οποίες έχουν να κάνουν και με τον προσανατολισμό ή τον τόπο με τον οποίο, στον οποίο τα κύτταρα εξελίσσονται. Έτσι λοιπόν από τις ίδιες πληροφορίες έχουμε νύχια, τρίχες, λίπα, αδένες, εγκέφαλο, οστά, αίμα, δέρμα, οφθαλμοί, νευρώνες που υπάρχουν και όλα τα υπόλοιπα τα οποία μπορείτε να φανταστείτε, που έχουν κύτταρα τα οποία έχουν την ίδια σχεδόν πληροφορία, αλλά εκφράζουν μόνο ορισμένες για να ενταχθούν σε αυτό που ονομάζεται ιστός και ο ιστός να κάνει τα όλα. Φιλοξενούμε λοιπόν πέρα από τα 10 τρισεκατομμύρια, δεκαπλάσιο αριθμό, 100 τρισεκατομμύρια μικρόβια. Διαταραχές στη μικροβιακή μας χλωρίδα εγκυμονούν πάρα πολλούς κινδύνους. Ξέρετε τι τραβάμε στην περίπτωση μιας μακρόχρονης αντιβίωσης και πόσο καιρό κάνουμε να συνέλθουμε, εάν συνέλθουμε, μπορεί σε καταστάσεις να φτάσουμε ακόμα και στην κατάληξη και στο θάνατο, αν δεν μπορέσουμε να αντικαταστήσουμε πλέον αυτά τα χρήσιμα συμβιωτικά μικρόβια που υπάρχουν. Συνεχίζω λίγο με το μέγεθος της πληροφορίας και το ονομάζω το σύμπαν μέσα μας. Απλώς είναι εντυπωσιακή η αριθμή, το μήκος της πληροφορίας, μήκος του DNA του ανθρώπινου κυτάρου, ένα κύτταρο μόνο, είναι 2,5 με 3 μέτρα αν απλωθεί. Αποτελείται από 3,2 δισεκατομμύρια βάσεις στο απλοειδές γονιδίωμα και περιέχει περισσότερο από 20.000, σήμερα περίπου 23.000 γονίδια. Όλα αυτά, μαζί με άλλα στοιχεία όπως είναι οι ειδικές πρωτεΐνες και χιστόνες, είναι σφιχτά πακεταρισμένα σε έναν πυρήνα διαμέτρου μόλις 2 με 10 μικρόμετρα, microns. Συνολικό μήκος του DNA των κυτάρων του ανθρώπου είναι 3,72 επί 10 στην τρίτη μέτρα ή 372 εκατομμύρια χιλιόμετρα. Να το κάνουμε σε ταξίδια για τη σελήνη, 500 ταξίδια μετεπιστροφής από τη σελήνη και μια μισή φορά να πάμε και να έρθουμε στον ήλιο, για να καταλάβετε δηλαδή την έκταση κυρίως της πληροφορίας. Γιατί σας το λέω αυτό το πράγμα, όχι για να εντυπωσιαστείτε, που εντάξει μπορεί να εντυπωσιάζεστε, είναι το θέμα ότι τέτοιες εκτεταμένες πληροφορίες είναι επιρρεπείς να δεχτούν και κάποιες μεταβολές, κάποιες αλλαγές. Θα συμβούν λάθη κατά τον τεράστιο αυτόν πολλαπλασιασμό, που θα μας οδηγήσουν σε ανεπιθύμητες πολλές φορές καταστάσεις. Μεταλλάξεις, θα έχετε ακούσει, διαμαρτίες, σύνδρομα, νεοπλασίες, αυτοανοσονώσεις. Πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Καλό λοιπόν θα είναι να αποφεύγουμε τις καταστάσεις που προκαλούν έντονες κυταροδιαιρέσεις, διότι ο οργανισμός μας μπορεί να αποτελείται από 10 τρισεκατομμύρια κύτταρα, αλλά δεν γίνονται μία φορά και πεθαίνουν μαζί μας όταν φεύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Ανανεώνονται πάρα πολλές φορές. Όσο λοιπόν προκαλούμε καταστάσεις που οδηγούν σε έντονες κυταροδιαιρέσεις, τόσο τα λάθη θα μπορούν να αυξηθούν. Έχουμε δηλαδή έντονες, χρόνιες ή επαναλαμβανόμενες φλεγμονές, γιατί έτσι αυξάνονται οι πιθανότητες να γίνουν τα λάθη. Μια Σουηδή επιστήμονας κατόρθωσε να αποδείξει αυτό το πράγμα, τρυπώντας κάθε μέρα αρκετές φορές το ένα της δάχτυλο με μία βελόνα. Στο τέλος δημιούργησε έναν όγκο τελικά, μία νεοπλασία δηλαδή, η οποία ευτυχώς δεν ήταν κακοήθης για να προχωρήσει. Πάντως δημιουργήθηκαν άτυπα κύτταρα. Άτυπα κύτταρα ίσον κύτταρα τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Υπάρχουν περιπτώσεις λαθών, που είναι όμως και ευεργετικά λάθη για την ευζοία μας, για το ευζήν μας δηλαδή. Όπως είναι διπλασιασμοί γονιδίων πρωτεϊνών που ελέγχουν την δυσανεξία, δηλαδή ελέγχουν τη θερμορύθμιση, την απόκρισή μας σε ανοσολογικούς παράγοντες. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι τέτοια ευεργετικά λάθη οδηγούν στην επιτάχυνση της αντίδρασης και στην ενίσχυση της δόσης που παράγουν τα συγκεκριμένα αυτά γονίδια. Άρα έχουμε και θετικά. Η αλήθεια είναι ότι πολύ πιο σπάνια είναι τα θετικά από τα αρνητικά. Δεν θα σας κουράσω με το χρονολόγιο της ζωής. Απλώς να σας πω ότι η ζωή φαίνεται αποδεδειγμένο να έχει αρχίσει πριν από 3,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Όλα αυτά τα κουτάκια που βλέπετε
είναι σταθμοί οι οποίοι θα μας απασχολήσουν από εδώ και πέρα και έχουν να κάνουν με την δημιουργία του πυρήνα, με την ύπαρξη του οξυγόνου, ανοξικές συνθήκες ή αναερόβια, αερόβια αναπνοή, με την πολυκυταρικότητα κτλ. Μέχρι να φτάσουμε βέβαια στην πολυπλοκότητα των προηγμένων οργανισμών, οι οποίοι καθιερώνονται τα τελευταία 500 εκατομμύρια χρόνια με τον άνθρωπο πολύ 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 στην άκρη αυτή του χρονολογίου. Υπάρχουν τελικά δεδομένα τα οποία μας δίνουν αυτήν την μεγάλη μακρόχρονη κατάσταση. Ναι, υπάρχουν τέτοια δεδομένα. Μια στιγμή θα πάω λίγο να το πίσω. Ναι. Εδώ βλέπετε ένα μαλάκι ουσιαστικά απολίθωμα στο αριστερό μέρος της οθόνης, που έχει χρονολογηθεί σε 2,1 δισεκατομμύρια χρόνια από 5 διαφορετικά εργαστήρια και συνδέει την ύπαρξη της πολυκυταρικότητας, πολυκύτταρος οργανισμός και όχι μόνο κύτταρος όπως ήταν οι πρώτοι οργανισμοί, με την ύπαρξη του οξυγόνου. Έχει δημοσιευτεί στο Nature, ένα από τα πιο έγκριτα περιοδικά, και έχει διάσταση 12,5 εκατοστά. Άρα έχουμε τέτοιες μαρτυρίες. Τώρα, είναι δυνατόν μία μετάλλαξη μέσα σε μία τεράστια ποσότητα πληροφορίας να δημιουργήσει ένα τόσο καινοτομικό χαρακτήρα που όχι μόνο θα επιλεγεί, θα καθιερωθεί και θα αποκτήσει καθολικότητα σε όλους τους ζωντανούς οργανισμούς. Έτσι βρέθηκε μια μοναδική τυχαία μετάλλαξη πριν από 1 δισεκατομμύριο χρόνια να έχει συμβεί. Υπάρχουν μεθοδολογίες που μετράμε πόσο πίσω έγινε μια μετάλλαξη, που προκάλεσε τη μετατροπή μιας αρχαίγονης πρωτεΐνης, προσδίδοντάς την μια νέα λειτουργία απαραίτητη για να εγκαθιδρύσει την πολυκυταρικότητα στα ζώα. Δηλαδή, από μονοκύτταροι πλέον οργανισμοί άρχισαν να οργανώνονται, να συμβιώνουν σε πολυκύτταρα, γιατί ήταν υποχρεωτικά για να πάμε στο επόμενο στάδιο. Αξιόπιστα πειράματα δείχνουν ότι η αναβίωση των αρχαίων προγονικών πρωτεϊνών ρίχνουν φως τελικά στην απαρχή των μοριακών διαργασιών που επιτρέπουν, προωθούν και υποστηρίζουν το σχηματισμό οργανωμένων ιστών και φυσικά από εκεί και πέρα οργανών. Αυτή λοιπόν η σταθμή, εδώ σας δείχνω σχηματικά όπως έχει δημοσιευτεί στο περιοδικό, μονοκύτταρα στα δεξιά, πολυκύτταρα πλέον από εκεί και πέρα, τις ονομάζουμε μείζονες μεταβάσεις. Μεγάλες δηλαδή μεταβάσεις, οι οποίες βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικές, αλλά συνδέονται μεταξύ τους με μικρότερες μεταβάσεις, αλλά απλώς μένουμε στις μεγάλες αυτές μεταβάσεις και γι' αυτό τις ονομάζουμε μείζονες μεταβάσεις. Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι μία από τις μεγαλύτερες μεταβάσεις σε αρχαίγονη κατάσταση ήταν η δημιουργία των πρώτων μεμβρανών, που οδήγησε στη διαμερισματοποίηση. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Από την σούπα, την αρχαίγονη σούπα που όλα κολυμπούσαν μέσα, σαν αμινοξέα, σαν ολιγοπεπτίδια κτλ. Όταν αποκτάς ένα εσωτερικό περιβάλλον, τότε καθυλώνεις αντιδράσεις, διαφοροποιείς εσωτερικά αυτό το περιβάλλον από το περιβάλλον που σε περιβάλλει ουσιαστικά. Έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτά τα στοιχεία έδωσαν αναερόβια ή αερόβια επιβίωση, τη συμβίωση των προκαριωτών μέσα στους ευκαριώτες, στους πρωτόγονους ευκαριώτες, και έτσι δημιουργήθηκαν αυτό που ονομάζουμε σήμερα εμπύρινα ή ευκαριωτικά κύτταρα, τα οποία όπως ίσως γνωρίζετε φιλοξενούν μέσα τους και προστατεύουν συμβιωτικά, δηλαδή αρχαίγονους προκαριωτικούς χωρίς πυρήνα οργανισμούς όπως είναι τα μυτοχόνδρια. Μία άλλη μετάβαση θα ήταν η μετάβαση από τα μονοκύτταρα, από τους μονοκύτταρους οργανισμούς, πολυκύτταρους, ήδη σας ανέφερα για την πρωτεΐνη. Η πολυκυταρικότητα φέρνει σίγουρα διαφοροποίηση. Όσο περισσότερα κύτταρα έχουμε, τόσο μπορεί κάποιο από αυτά να διαφοροποιηθεί.
Και μετά φυσικά οδηγούμαστε από την πολυκυπαιρικότητα σε μια άλλη μετάβαση που αναφέρεται στην οργάνωση των ιστών. Η οργάνωση των ιστών, εξειδικευμένα κύτταρα, τα οποία είναι όμοια μεταξύ τους και τα οποία επιτελούν μια συγκεκριμένη λειτουργία για ένα σκοπό και δίνουν φυσικά τη δομή τους στα όργανα τα οποία είναι και υπεύθυνα για να εκπληρώσουν αυτό το σκοπό. Έτσι λοιπόν θα μπορούσαμε να πούμε ότι εισάγεται η πολυπλοκότητα των οργάνων και όχι η μονοκυταρικότητα ή μέσω της διαφοροποίησης η πολυπλοκότητα δημιουργεί πολυμορφικότητα. Όσο πιο πολύπλοκο είναι ένα σύστημα, τόσο μπορεί να αλλάξει μορφές και συνεπώς έχουμε πολυμορφικότητα. Η πολυμορφικότητα οδηγεί στην ποικιλομορφία και η ποικιλομορφία είναι πεμπτουσία για την εξελικτική βιολογία, διότι δίνει τη δυνατότητα της επιλογής, δηλαδή της διαφορετικότητας, που θα μπορεί να καθιερωθεί σε συγκεκριμένα, μετά από συγκεκριμένες παρεμβάσεις του περιβάλλοντος. Και εδώ έρχεται και να σας υπενθυμίζω την τύχη και την αναγκαιότητα που διατύπωσε ο Δημόκριτος. Συνεπώς, η πληροφορία αλλάζει τυχαία, χωρίς να την καθοδηγούμε. Από εκεί και πέρα όμως δοκιμάζεται και ανάλογα με την αναγκαιότητα, δηλαδή το τι προσφέρει, προχωρούμε στην καθιέρωση. Ο Ζακ Μονό, ένας μεγάλος βιολόγος, βραβευμένος με Νόμπελ, για το βιβλίο του «Τύχη και αναγκαιότητα», στις πρώτες δύο εκδόσεις δεν αναφέρει το Δημόκριτο καθόλου. Αν και ο τίτλος «Τύχη και αναγκαιότητα» θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι καθαρά μια δημοκρίτια έκδοση. Τελικά στην τρίτη, μετά από πολλές παρεμβάσεις, αρχίζει την τρίτη έκδοση με το «Τύχη και αναγκαιότητα» για το βιβλίο. Εκεί λοιπόν μπαίνουμε μέσα στην έννοια της εξέλιξης των ειδών. Τα είδη είναι διαφορετικά, είναι διαφορετικές προτάσεις ζωής, είναι διαφορετικοί φορείς γενετικής πληροφορίας. Και δύο παραδείγματα για μείζονες μεταβάσεις, τα οποία παραδείγματα θα σας τα πω για να κλείσουμε τη διάλεξη αργότερα, από το νερό στη θηρά, πώς πήγαν οι οργανισμοί, και από το έδαφος στον αέρα. Λοιπόν, αφού μιλάμε για είδη, αφού μιλάμε για διαφορετικές προτάσεις ζωής και επιβίωσης, να αναφερθούμε λίγο και στον αριθμό των ειδών που υπάρχουν σήμερα. Και εδώ πρέπει να σκεφτείτε ότι δεν υπάρχει αμεταβλητότητα πλέον. Υπάρχουν είδη τα οποία γεννιούνται, πεθαίνουν και μάλιστα έχει υπολογιστεί και ότι ο μέσος χρόνος από την εμφάνιση ενός είδους μέχρι τη λήξη και την εξαφάνισή του, γιατί εξαφανίζονται πάρα πολλά είδη, κατά μέσον όρο είναι γύρω στα 7 εκατομμύρια χρόνια. Σήμερα υπάρχουν αναφορές για 9 εκατομμύρια τουλάχιστον είδη διαφορετικά. Έχουν ταυτοποιηθεί περίπου τα 2 εκατομμύρια. Υπολογίζεται ότι θα ξεπεράσουν τα 40 εκατομμύρια και αναφερόμαστε μόνο στα έχοντα πυρήνα, δηλαδή στους ευκαριώτες, ενώ τα μικρόβια και οι άλλοι προκαριώτες εκτιμώνται σε 100 εκατομμύρια και πλέον και δεν έχουμε παρά ελάχιστες πληροφορίες για αυτούς τις μορφές ζωής. Ειδικά αν πάμε σε κάποια κατηγορία που ονομάζονται αρχαία ή άρχαια, που απασχολούν πάρα πολύ σήμερα τους κυρίως μικροβιολόγους. Πάνω από το 85% των ειδών της ξηράς και το 90% των ειδών της θάλασσας παραμένουν άγνωστοι. Ανακαλύπτονται και περιγράφονται χιλιάδες είδη κάθε χρόνο και επίσης πρέπει να πούμε ότι ήδη υπήρξαν και χάθηκαν και μάλιστα υπολογίζεται ότι μπορεί να είναι περισσότερο από το 95% του συνολικού αριθμού των ειδών που έχουν εμφανιστεί στη γη. Συνεπώς δεν υπάρχει αναπαντητότητα σε καμία περίπτωση. Εδώ πρέπει να τονιστεί ο ρόλος των μαζικών εξαφανίσεων. Μαζικές εξαφανίσεις είναι όταν έχουμε τεράστια απαλυφή μορφών ζωής, η οποία πολλές φορές αγγίζει και το 95%, πτώση μετέωρων, ηφαιστειακές εκρήξεις κτλ. Έχουν καταγραφεί 5 τέτοιες διαφορετικές μαζικές εξαφανίσεις και σήμερα, αγαπητοί συνάδελφοι, διανύουμε την έκτη, για την οποία έκτη μαζική εξαφάνιση υπέτειος είναι ο άνθρωπος. Αν θέλετε θα το συζητήσουμε. Πηγές υπάρχουν πάρα πολλές, τα καλύτερα πιο έγκριτα περιοδικά που υπάρχουν, στο Nature, στο Science, στο Current Biology και μπορείτε να αντιλήσετε πληροφορίες από εκεί. Σας δείχνω κάποιες μορφές ζωής, όπως είναι κάποιες γαρίδες, κάποια
τροχόζωα, υποκόδηλο, καρχαρίες, διάτομα, μονοκύτταροι οργανισμοί ή μαστιγοφόρα, ο κοιλάκανθος, ο ίσως γνωστός σας σαν λαμέρια, και γιατί αναφέρομαι μόνο σε υδρόβιους οργανισμούς, για να περάσω πολύ γρήγορα από μορφές ζωής όπως είναι ο μικρότερος βάτρακος, σας το δείχνω αυτό το πράγμα, ή τα καταπληκτικά ζώα που ονομάζονται αρκουδίτσες του νερού ή βραδυβάμωνα, τα αρδικάπρα, πάνω σε ένα βρύο με μέγεθος 0,1 έως 1,5 χιλιοστό. Ζουν στην απόλυτη αφυδάτωση, σε εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες, στάλθηκαν στο μεσοαστρικό χώρο, δέχτηκαν ακτινοβολίες κοσμική στο διάστημα και γύρισαν χωρίς να έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα. Μου έχει δώσει μια πάσα πάρα πολύ καλή ο κύριος Σιγηρόπουλος, λέγοντας ότι η βιολογία έχει επεκταθεί πλέον σε πάρα πολλές άλλες επιστήμες. Πράγματι, μερικές φορές ίσως δεν είναι και τόσο σωστό, αλλά εκείνο το οποίο θα ήθελα να πω, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό, είναι ότι πρέπει να αναζητούμε γενικά στις διαφορετικές επιστήμες τα όρια της αβεβαιότητας. Παραφράζω τον Πρικοζίνη εδώ πέρα, της κάθε επιστήμης, γιατί τότε μόνο μπορεί να έχουμε κάποιες πιθανότητες να αντιληφθούμε πού εφάπτονται τελικά οι αυτές διαφορετικές ειδικότητες που μπορούμε να θεωρήσουμε ότι έχουν συνάφεια με τη βιολογία ή και με τις άλλες. Είναι απλώς για σκέψη. Και φτάνω στα δύο τελευταία παραδείγματα από το νερό στην ξηρά. Βρέθηκε ένα απολίθωμα, αυτό που βλέπετε επάνω αριστερά. Ονομάστηκε, όπως το ονομάζουν τα ψάρια, ή Εσκιμό Τικ-Καρλίκ. Χρονολογήθηκε σε 375 εκατομμύρια χρόνια πριν και η αναπαράσταση είναι κάτω. Εκείνο το οποίο είναι χαρακτηριστικό για αυτόν τον οργανισμό είναι ότι είναι σαρκοπτερίδιος, βρέθηκε σε ακτές του αρκτικού πελάγους του Καναδά και το απολίθωμα φέρει αυχένα, αγκώνες και καρπούς, που σημαίνει ότι θα μπορούσε, παραδείγματος χάρη, να συρθεί και έξω από το νερό. Ωραία, κάποιος θα πει ότι τι δεδομένα υπάρχουν γι' αυτό. Λοιπόν, ας πούμε τι υπάρχει σήμερα από το νερό, πώς περνάμε στην ξηρά. Αναφερόμαστε κυρίως σε αυτούς τους λεγόμενους λασπογοριούς, που θα τους έχετε δει ίσως σε κάποια ντοκιμαντέρ να βγαίνουν έξω από τις αβαθείς λίμνες πάνω στην λάσπη και να κάθονται για πάρα πολλές ώρες, να μαλώνουν για την περιοχή τους, να είναι χωροκρατικά όντα, να κάθονται και να λιάζονται πάνω στους βράχους κτλ. Στην αρχή πιστεύαμε ότι η παραμονή τους εκτός νερού, γιατί έχουν μόνο βράχια, οφειλόταν στην ύπαρξη της βλένης που υπήρχε σε όλο το σώμα και πάνω στα βράχια, με αποτέλεσμα να γίνεται ανταλλαγή αερίων στα βράχια. Αλλά ξεχάσαμε κάτι άλλο, ότι τα ψάρια έχουν και μία άλλη δομή, η οποία ονομάζεται νυκτική κίστη. Θα το δούμε λίγο αμέσως μετά από αυτά τα παραδείγματα. Αρχίσαμε λοιπόν να βλέπουμε αν τελικά υπάρχουν ψάρια, και μάλιστα είναι τα περισσότερα, αν όχι όλα, του γλυκού νερού, που δεν περπατούν αυτή τη στιγμή στην ξηρά όπως οι προηγούμενοι λασπογωγοί, αλλά περπατούν στον πυθμένα. Όλα λοιπόν αυτά τα είδη, 82 περιγράφηκαν, έχουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιούν τα πτερίγια ή τα σαρκοπτερίγια που έχουν για τη μετακίνησή τους στο βυθό. Θα μου πείτε, εδώ υπάρχει άνοση, δεν είναι το ίδιο να βγεις έξω, αλλά σκεφτείτε σαν πρόδρομο χαρακτήρα ότι θα μπορούσε να ήταν πολύ σημαντικό. Βέβαια, κλασικότατο παράδειγμα, ο κοιλάκανθος, ο οποίος βρέθηκε σε μεγάλα βάθη, 380 εκατομμύρια χρόνια έχει ζωή, έχει αλλιευθεί έξω από τις ακτές της Μαδαγασκάρης. Εκείνο που είναι σημαντικό είναι ότι είναι το μοναδικό ψάρι στο θαλάσσιο περιβάλλον και μάλιστα σε βάθος, που φέρει, όπως βλέπετε, σκελετούς ή σπονδύλους, ας τους πούμε, οστά στα πτερίγια. Ονομάζεται σαρκοπτερίο, για το οποίο θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για να βγει έξω από τον νερό. Και πάμε λίγο να δούμε βράχια, νυκτική κίστη ή πνεύμα. Η νυκτική κίστη, όπως ξέρετε, είναι ένα όργανο πλεύσης. Είναι μία φούσκα
με αέρα, μια κίστη με αέρα, η οποία ανάλογα με το μέγεθός της ορίζει την πλευστότητα του ψαριού. Καλώς. Να έχει μύση γύρω-γύρω κτλ. Γιατί να έχει τόσα πολλά αιμοφόρα αγγεία, ήταν η ερώτηση. Και τελικά φαίνεται ότι αυτά τα αγγεία έχουν να κάνουν καθαρά με προδρομικές καταστάσεις πνευμών. Συνεπώς τα ψάρια ανέπνεαν αέρα πολύ πριν τα ζώα πατήσουν το πόδι τους στη στεριά. Γι' αυτό τους ονομάζουμε και δείπνους ή δείπνευστους ηχθείς. Λασποδοχή, λένα, πνεύμονες, αρθρώσεις στη βάση των πτεργείων. Σήμερα βρέθηκαν περισσότερα από 80 διαφορετικά είδη σε ενδιαιτήματα αβαθείς λίμνες, κυρίως θηλυκών νερών. Γιατί το τονίζω αυτό? Γιατί αυτές οι αβαθείς λίμνες είναι επιρρεπείς στο να χάνουν την ποιότητα του νερού τους, να αυξάνεται, παραδείγματος χάρη, να μειώνεται το οξυγόνο, να αυξάνεται το διοξίδιο του άνθρακα, να έχουμε αυτοφυσμό, να είναι εφήμερες, να χάνουν τη στήλη του νερού που έχουν και να φτάνουν σε κατάστασεις πολύ χαμηλής περιεκτικότητας σε νερό, σε λάσπες, και συνεπώς θα μπορούσαμε να πούμε ότι εάν κάποιος έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει κάτι πέρα από τα βράχια, όπως τη νυχτική κίστη, τότε ο εξαναγκασμός είναι πολύ πιο πιθανός να συμβεί σε αυτές τις αβαθείς λίμνες του γλυκού νερού και όχι στη σταθερότητα του ωκεανού ή των θαλασσών. Η μετάβαση λοιπόν από το νερό στην θηρά δεν έφερε τη γέννηση ενός νέου οργάνου. Δηλαδή δεν ξύπνησαν ξαφνικά κάποια στιγμή και είχαν πόδια. Υπήρξε μετασχηματισμός ήδη υπαρχόντων δομών ή υπάρχουσας δομής που συνοδεύτηκε από αλλαγή στη λειτουργία. Και εκεί λοιπόν που έρπεις στο βυθό μπορείς να βγεις και στην ξηρά. Γιατί συνέβη αυτό εξελικτικά? Γνωρίζουμε σήμερα ότι κατά την οντογένεση, η ανάπτυξη δηλαδή του εμβρίου, υπάρχουν ειδικά γονίδια που δίνουν τους πνεύμονες σε όλους σχεδόν τους οργανισμούς κατά την εμβριακή ηλικία. Θα τα ονομάζουμε Hox genes. Ό του θαύματος, τα ίδια γονίδια δίνουν και την νηκτική κίστη, που σημαίνει ότι η νηκτική κίστη και πνεύμονες είναι πάρα πολύ συναφή όργανα και θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ανάλογα με τις απαιτήσεις του περιβάλλοντος. Και πάω σε ένα τελευταίο παράδειγμα, να σας πω πώς από το έδαφος φτάσαμε να έχουμε στον αέρα. Βέβαια υπάρχουν πολλά ανέκδοτα για αυτό το πράγμα. Μην προσπαθείτε οι εξελικτικοί βιολόγοι να μας πείτε ότι ένας που αποκτά ηλοφείο αρχίζει να πετάει κτλ. Κανένας δεν είπε τέτοια πράγματα φυσικά. Σας αναφέρω ένα απολίθωμα, τον δεινόνυχα, όπως το βλέπετε εδώ πέρα. Βέβαια εδώ είναι αναπαράσταση του απολιθώματος. Φέρει φτερά παντού και στο σώμα και στην ουρά και στο λοφείο αλλά και στα πρόστια άκρα. Μοιάζει με τίποτα σήμερα? Ναι. Με τον καζουάριο της ωκεανίας. Δεν πετάει. Έχει ένα λοφείο το οποίο μοιάζει καθαρά με λοφεία τα οποία είχαν δεινόσαυροι. Είμαστε σίγουροι πια ότι οι σημερινοί απόγονοι των δεινοσαύρων είναι τα πτηνά, για πάρα πολλούς λόγους που έχουν αποδειχθεί. Δεν πετάει. Έχει εκπληκτικά δυνατά νύχια. Θυμηθείτε λίγο τον δεινόνυχα. Είναι ένας ράπτορας ουσιαστικά. Και είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, κυρίως στην αναπαραγωγή, στην αναπόθεση των αυγών, αλλά και στη μεταβολή αυτού του υποτιθέμενου οργάνου που δείχνει ουσιαστικά πόσο έτοιμος είναι ο οργανισμός, το συγκεκριμένο πουλί, για να αναπαραχθεί. Λοιπόν, η άλλη ιστορία είναι φτερά, πούπουλα, κούφια οστά, μικρό βάρος, πολύ αιχμηρά νύχια. Γιατί επιλέχθηκαν αυτά? Γιατί να έχουν μικρότερο βάρος τα πουλιά? Φυσικά για να πετούν. Τι εξυπηρέτησαν τότε πριν αρχίσει η πτήση? Εξυπηρέτησαν ένα ενδιαίτημα που ήταν παγετονικές λίμνες με πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, λεπτό επιφανειακό στρώμα πάγου. Έτσι λοιπόν επιλεγόταν οι λιγότερο βαρύς σχηματισμοί, σώματα. Δηλαδή φτάσαμε να έχουμε πλεονεκτήματα, προσαρμογές
με κούφια οστά, με πούπουλα τα οποία προστέτευαν από το κρύο, με νύχια τα οποία ήταν αιχμηρά για να μην γλιστρούν ή για να μπορούν να θηρεύουν σε αυτές τις λίμνες, και φυσικά το μικρό βάρος αυτό οδήγησε αργότερα στην πτήση, και αυτό πάντοτε πήρε εκατομμύρια χρόνια για να γίνει. Έτσι δεν μιλάμε από τη μια μέρα. Έτσι λοιπόν, να φτάσουμε λίγο σε κάποια συμπεράσματα τα οποία έχουν διατυπωθεί κατά βάση από τον μεγάλο εξελικτικό βιολόγο Νίλ Σάμπινγκ, και αναφερόμαστε στο εξής. Λέει: οι βιολογικές καινοτομίες δεν προκύπτουν ποτέ κατά τη διάρκεια της μεγάλης μετάβασης με την οποία σχετίζονται. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο απαιτείται εκείνη τη στιγμή και γίνεται. Οι εξελικτικές αυτές επαναστάσεις έχουν πολύ μακρά ιστορία. Κάθε αλλαγή στην ιστορία της ζωής ακολουθεί ένα δεδαλώδες μονοπάτι, γεμάτο παρακάμψεις, αδιέξοδα, επινοήσεις, που απέτυχαν μόνο και μόνο γιατί όταν εμφανίστηκαν δεν έδωσαν προσαρμογή, δεν προσέφεραν προσαρμοστικότητα στους φορείς. Δηλαδή εμφανίστηκαν στη λάθος στιγμή. Κάποια στιγμή όμως άρχισαν να χρησιμοποιούν. Οι καινοτομίες λοιπόν στην δαρβινική εξέλιξη εμφανίζονται και προέρχονται από την αλλαγή της λειτουργίας κάποιων χαρακτήρων που προϋπάρχουν και εξυπηρετούν ή εξυπηρετούσαν σαν προσαρμογές σε άλλα περιβάλλοντα. Είναι πολύ διαφορετικό να πούμε ότι υπάρχει μια λειτουργία και τροποποιείται, παρά γεννιέται από αρχής μια τέτοια λειτουργία. Θα ήθελα να σας δείξω, κλείνοντας, ένα βίντεο το οποίο έχει γίνει από τον Ατέμπορο, τον γνωστό σας Ατέμπορο. Είναι πάρα πολύ σύντομο, δεν θα ακούσετε ήχο, δεν μπόρεσα να το κάνω να ακούγεται ο ήχος που μιλάει ο Ατέμπορο. Αφορά ένα μικρό ψαράκι, 10 εκατοστών, είναι της οικογένειας, είναι πολύ συναφές με αυτά που βλέπετε να φουσκώνουν και να έχουν αγκάθια, τετραόδοντες δηλαδή είναι αυτοί. Και δέστε λίγο τι κάνει το αρσενικό κατά την περίοδο της αναπαραγωγής. Αυτό είναι το αρσενικό, το οποίο δημιουργεί αυτό το σχήμα και κάθεται εκεί που παίρνει την πετρούλα, τον ενοχλεί που έχει η πέτρα, και κάθεται και περιμένει να επιλεγεί από τα θηλυκά που πλέουν στη στήλη του νερού παραπάνω. Προσπάθησαν άνθρωποι να κάνουν αυτό το σχήμα και δεν μπόρεσαν, παρεμπιπτόντως. Αυτό το παράδειγμα λοιπόν σας το δείχνω και κλείνω την ομιλία μου με αυτό, γιατί σίγουρα θα παρασυρθούμε στην καλλιτεχνικότητα την οποία έχει αυτό το ψαράκι, και τελικά θα κάνουμε τελείως λάθος εάν δεν το σκεφτούμε σύμφωνα με την βιολογική εξέλιξη. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ για αυτού του είδους την παρουσίαση. Μας εισήγαγε σε νέους κόσμους εξαιρετικά ενδιαφέροντες. Μας παρουσίασε ένα πανόραμα εξελίξεων με τη βιολογική έννοια, πολλές από τις οποίες δεν ήταν γνωστές σε εμάς. Και θα παρακαλούσα τώρα, αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις ή κάποια σχόλια ή κάποια συζήτηση, ας ξεκινήσουμε με αυτά. Θέλει κανείς να πει κάτι? Μπορούμε να σταματήσουμε το διαμοιρασμό της οθόνης, να γυρίσουμε. Βεβαίως, αν δεν υπάρχει κάτι που θέλει κάποιος να δει. Και μπορούμε να επανέλθουμε στο share screen. Ναι, μπορούμε. Τόσο να έχουμε μπροστά μας ολόκληρη Ναι. το σύνολο των ομιλητών. Παρακαλώ. Ναι, ο κύριος Γκανούλης. Κύριε Γκανούλη. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Ναι, ακούγεσαι καλά. Ναι,
Πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξη. Ήθελα να επανέλθω σε αυτό που είπατε στην αρχή, το σύμπαν μέσα μας και η εξέλιξη των ειδών. Νομίζω είναι ας πούμε, δύο φαινόμενα τα οποία έχουν μια αναλογία μεταξύ τους. Παραδείγματος χάρη, ένα σπερματοζωάριο, ένα μονοκύτταρο μπορεί μέσα σε κάποιο πολύ περιορισμένο χρόνο να καταλήξει στον άνθρωπο, και από την άλλη μεριά μονοκύτταρα ή πολυκύτταρα σε εκατομμύρια χρόνια ή σε δισεκατομμύρια κατάφεραν και τελικά βγήκαν από το νερό στην στεριά και μπόρεσαν να αναπτύξουν όλες αυτές τις φοβερές ικανότητες και την πληροφορία που έχει, ας πούμε, ένας εγκέφαλος. Μπορούμε λοιπόν δεν ξέρω αν υπάρχει, ας πούμε, αυτή η αναλογία, πώς, ας πούμε, η πληροφορία που στην αρχή είναι σχεδόν πολύ μικρή, μηδενική, καταλήγει σε κάτι το οποίο έχει μία οντότητα, μία δυνατότητα σκέψης, να μπορεί να αντιληφθεί δηλαδή το σύμπαν όπως ο άνθρωπος και τα ζώα. Αυτά, το σύμπαν μέσα μας και το σύμπαν έξω μας, είναι δύο φαινόμενα τα οποία μπορούν να παραλληλιστούν και να δούμε, να καταλάβουμε πώς δημιουργείται, ας πούμε, αυτή η εξέλιξη από τη μια μεριά στο χρόνο και από την άλλη μέσα από ένα κύτταρο σε μικρό χρόνο, όπως είναι η γέννηση του ανθρώπου. Ευχαριστώ για την ερώτησή σας. Αρκετά δύσκολη ερώτηση. Είναι από αυτές τις ερωτήσεις που λένε πάρα πολύ ωραία ερώτηση, περάστε στην επόμενη. Εγώ θα προσπαθήσω να σας απαντήσω. Η αλήθεια είναι ότι το σύμπαν μέσα μας ανέφερα περισσότερο για να σας δείξω την πληθωρικότητα της πληροφορίας που υπάρχει και πόσες από αυτές τις πληροφορίες τελικά έχουν καθιερωθεί μέσα σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Θέλω να σας πω ένα πράγμα το οποίο πιστεύω ακράδαντα και το έχω συζητήσει και με πάρα πολλούς κοσμολόγους κυρίως. Θεωρούμε, παραδείγματος χάρη, ότι υπάρχει μια απειρία αστεριών, μπορεί να υπάρχουν εκατομμύρια πλανήτες σαν τη Γη που θα μπορούσαν να φιλοξενήσουν ζωή κτλ. Εκείνο το οποίο δεν πρέπει να πιστεύουμε είναι ότι σε όλες αυτές τις καταστάσεις το τελικό προϊόν θα είναι το έλογο. Μπορεί να είμαστε μοναδικοί σαν έλογο, έτσι, σαν όντα με νοημοσύνη, γιατί τελικά διαφέρουμε από όλους τους άλλους οργανισμούς που είναι προτάσεις ζωής σε ένα πράγμα. Κανένας δεν στηρίζεται στο παρελθόν, δεν το μεταφέρει στο παρόν και δεν σχεδιάζει το μέλλον όπως το σχεδιάζει ο άνθρωπος. Έχει δηλαδή αυτή τη διαφορετικότητα από όλους τους άλλους οργανισμούς. Δεν βρέθηκε κανένας άλλος οργανισμός που να υπάρχει. Εκείνο που θα ήθελα να σας πω γενικά για να σας δείξω το σύμπαν που λέτε μέσα μας, είναι ότι αν θεωρήσουμε την εξελικτική βιολογία ή την εξέλιξη των ειδών σαν ένα άνισμα, τότε σε συγκεκριμένες στιγμές συνέβησαν κάποια γεγονότα. Υπάρχει δηλαδή μια πάρα πολύ μεγάλη σειρά τέτοιων συμπτώσεων, γεγονότων κτλ. Έχει υπολογιστεί ότι για να ξανασυμβούν αυτά τα συγκεκριμένα γεγονότα ώστε να δώσουν κάποιο είδους ζωής που να μοιάζει με τη δικιά μας, δεν φτάνει να έχουμε 10 διαφορετικά σύμπαντα με την πληθωρικότητα που έχει στο σύμπαν. Δηλαδή οι πιθανότητες είναι της τάξης των υψωμένων στη μείον εκατοστή ή χιλιοστή δύναμη. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι γι' αυτό αναφέρομαι περισσότερο στο σύμπαν και δεν ξέρω κατά πόσο απαντάω στην ερώτησή σας σε αυτό το πράγμα. Εκείνο που θέλω να δώσω είναι πραγματικά την πληθωρικότητα της πληροφορίας που υπάρχει και επειδή υπάρχει πάρα πολλή πληροφορία υπάρχουν και πάρα πολλά τυχαία λάθη. Τυχαιότητα. Ναι. Όχι, η ερώτηση ήταν κυρίως σε αυτές τις μεταλλάξεις. Οι μεταλλάξεις, ναι, οι μεταλλάξεις.
Ενώ στην ας πούμε εξέλιξη των ειδών υπάρχουν αυτές οι μεταλλάξεις και όλα αυτά τα φαινόμενα που είναι σε εκατομμύρια χρόνια, στην περίπτωση ας πούμε του σύμπαντος μέσα μας, δηλαδή της γέννης του ανθρώπου, ξέρουμε πολύ καλά πώς θα συμβεί αυτό. Όλα δεν είναι πιθανολογικά, το έμβριο μεγαλώνει και γίνεται ο άνθρωπος κλπ. Πώς συσχετίζονται αυτά τα δύο, δεν υπάρχει καμία σχέση? Δεν νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε μια σχέση σε αυτή την περίπτωση, αν σκεφτούμε μόνο ότι για να φτάσουμε στην κατάσταση που αναφέρεται στον άνθρωπο, έπρεπε να συμβούν πάρα πολλά προηγούμενα γεγονότα για να φτάσουμε στον άνθρωπο. Έτσι, ο άνθρωπος είναι ίσως η κορονίδα της εξελικτικής βιολογίας από άποψη χρόνου. Χρόνου. Εμφανίστηκε πάρα πολύ πρόσφατα στην εξελικτική διαδικασία. Συνεπώς, αυτά τα οποία καθιερώθηκαν, συνέβησαν τυχαία και καθιερώθηκαν, είναι αυτά τα οποία τελικά μέτρησαν στο να φτάσουμε σε αυτή τη δομή που λέγεται ανθρώπινο σώμα. Πάντως, η αλήθεια είναι να σας πω, να σας διαβάσω τι είπε ο Εμπεδοκλής γενικά στη ζωογονία του, γιατί πραγματικά έχω τρελαθεί διαβάζοντας κάποιες μεταφράσεις. Λέει, όσες υπάρξεις βρέθηκαν να είναι καλύτερα εφοδιασμένες, εγώ το λέω προσαρμοσμένες. Έτσι και εσείς πιστεύω το καταλαβαίνετε. Κατάφεραν να επιζήσουν, ενώ οι άλλες εξαφανίστηκαν. Συνεπώς, μέσα στη διαδικασία αυτή έχουν γίνει άπειρα πειράματα προσαρμογής, τα περισσότερα εκ των οποίων η συντριπτική πλειονότητα έχει εξαφανιστεί. Τελικά όμως, για να συμβαίνει κάτι το οποίο ισχύει μέχρι σήμερα, μέχρι τις μέρες μας, και δεν συμβαίνει μόνο εμάς η δημιουργία του ζυγωτού από το σπερματοζωάριο και το οάριο, συμβαίνει σε μια απειρία θηλαστικών μορφών ζωής και τα λοιπά, και μη θηλαστικών ακόμα, και όχι μόνο εκεί, αλλά ακόμα και σε φυτά. Ο κύριος Ελευθερίου μπορεί να μας πει γενικά εάν συμφωνεί ή δεν συμφωνεί σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, δεν μπορώ να βρω κάποιον άλλο λόγο να συνδέσω αυτό που είπατε. Είναι δύσκολο πραγματικά να το σκεφτώ. Μάλιστα. Κάποιο άλλο? Ναι, ο κ. Παυλίδης, παρακαλώ. Τι να πω, τα είπα εξ αρχής, να ευχαριστήσουμε τον Θόδωρο που με λίγα μας είπε πολλά και σημαντικά. Τα κέρια ερωτήματα, Θόδωρε, τα έβαλε στις δύο πρώτες τρεις διαφάνειες, που εκεί να σηκώνουν τεράστια συζήτηση, είναι τα φιλοσοφικά, πολιτικά, κοινωνικά θέματα. Εγώ θέλω να κάνω μια παρατήρηση και μια ερώτηση. Οι εξαφανίσεις που στην πραγματικότητα οι μεγάλες, πολλές μικρές και άπειρες μικρότερες, είναι στην πραγματικότητα σε επίπεδο οικογενειών και γενών. Δεν είναι ειδών. Γιατί από τα πολυθώματα που έχουμε δεν φτάσαμε σε επίπεδο για να έχουμε τόσα πολλά για να μπορέσουμε να καταλάβουμε εξαφανίσεις ειδών. Ναι, είναι και κυρίως και θαλάσσιων. Και δεν είναι τόσο υπερβολική η αριθμή 90% κτλ. Ήταν μια απότομη μείωση της βιοποικιλότητας, η οποία έδινε χώρο για να αναπτυχθούν πολλά άλλα είδη και μια αύξηση της βιοποικιλότητας μετά. Γιατί από τις αρχές του φαινοζωικού αιώνα έχουμε συνεχή αύξηση, με διακυμάνσεις φυσικά, της βιοποικιλότητας. Μια ερώτηση. Την πολύ πολύ σημαντική μας τα είπες πάρα πολύ καλά από βιολογική πλευρά. Την μετάβαση από το νερό στην ξηρά. Με βιολογικά παραδείγματα. Οι παλαιοντολόγοι τώρα τελευταία μελετούν αυτή τη βαθμίδα της Εντιακάρα, όπως λέγεται, που βρέθηκαν τα πρώτα πολυθώματα στην Αυστραλία, και βρίσκουν οργανισμούς θαλάσσιους οι οποίοι δίνουν ύστερα και προσαρμογή και στην ξηρά, σε απολυθώματα. Μάλιστα, μερικά από αυτά λένε οι παλαιοντολόγοι ότι είναι η πρωτεΐνη το κολαγόνο που πρωτοδημιουργήθηκε. Ναι. Μπορείς να μας πεις γι' αυτό? Γιατί μιλάνε ότι είναι και ένδειξη ότι αυξήθηκε πάνω από το 3% σε σχέση με τη σημερινή το οξυγόνο για να μπορέσει να δημιουργηθεί το κολαγόνο. Ναι. Εγώ θέλω να ρωτήσω για αυτό το θέμα.
Σημαντικό ρόλο, γιατί οι παλαιοντολόγοι λένε ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο, παρόλο Ναι. που βρίσκουν απολιθώματα πέτρα στην πραγματικότητα. Ναι, πρόσεξε όμως, κυρίως η δουλειά είναι με τους στρωματόλιθους. Εσύ τους γνωρίζεις καλύτερα από μένα. Ναι. Ναι. Τους γνωρίζεις πολύ καλύτερα από μένα. Μιλάμε γενικά για οργανισμούς οι οποίοι εγκλωβιζόταν μέσα σε ίζημα ή σε λάσπη και δίνανε διάφορα στρώματα. Εκεί υπολογίζεται, παραδείγματος χάρη γενικά, ότι υπήρξε αύξηση του οξυγόνου διότι ήταν φωτοσυνθετικοί οργανισμοί ή μη φωτοσυνθετικοί οργανισμοί ή μη αυτότροφοι οργανισμοί. Και ενοβακτήρια κυρίως. Ναι, και όχι μόνο. Βακτήρια πολλά, ναι. Βακτήρια πολλά. Και ανοφύκη. Ακριβώς. Και εκεί λένε ότι τελικά προήλθε σιγά-σιγά Σιγά-σιγά 2 δισεκατομμύρια χρόνια. Ναι, αυτοί να φανταστείς, οι στρωματόλιθοι έχουν ηλικία 3,2 με 3,4 δισεκατομμύρια χρόνια. Συνεπώς είναι οι απαρχές της ζωής. Και φαντάζομαι ότι χρειάστηκαν περίπου ίσως και 1,5 και 2 δισεκατομμύρια χρόνια για να έχουμε οξυγόνο τέτοιο, ώστε να μπορέσουμε να πάμε στην πολυκυταρικότητα. Γιατί δεν μπορούσαμε να είχαμε anaerόβια αναπνοή. Έπρεπε να είχαμε δηλαδή και αερόβια. Και οι συμβιωτικές υποθέσεις που υπάρχουν. Το θέμα για το κολαγόνο, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να είναι καθαρά εντοπισμός σε αυτούς τους πολύ πρωτόγονους οργανισμούς, οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να συνθέτουν τόσο πρωτεΐνες, όσο και να παράγουν οξυγόνο και να δίνουν... Η στρωματόλιθη για μένα είναι πραγματικά ένα κορυφαίο γεγονός, το οποίο θα απασχολήσει την επιστήμη πάρα πολλά χρόνια τώρα. Εγώ τους αγαπώ πάρα πολύ. Έχω τους νεότερους από το ηφαίστειο της Σαντορίνης 18.000 χρόνων. Εντάξει, είναι νέοι. Πολύ νέοι. Πολύ νέοι είναι. Πολύ νέοι. Στην Αυστραλία είναι 3,2 με 3,4 δισεκατομμύρια χρόνια. Ναι. Αυτό νομίζω, Σπύρο μου, δεν ξέρω αν σου απάντησα. Επίσης, επειδή αναφέρθηκες τώρα στους στρωματόλιθους, που είναι βακτήρια και ανοφύγοι κτλ., σήμερα κάτι ανάλογο έχουμε λιχίνες, που ζουν πάνω στα πετρώματα. Βέβαια. Και ουσιαστικά καταστρέφει το ορυκτό, το κάνει χημικό στοιχείο και το προσλαμβάνει. Βεβαίως. Και το μεταφέρει και στην τροφική λυσίδα. Και είναι εξαιρετικά παραδείγματα από τα πετρώματα. Είναι εξαιρετικά παραδείγματα για την εξέλιξη, διότι γνωρίζεις καλύτερα από μένα ότι η ανάπτυξή τους είναι τόσο βραδία που θα μπορούσαμε να πούμε ότι εγκλωβίζουν πραγματικές χρονολογικές περιόδους μέσα τους ενώ μεγαλώνουν και προσβάλλουν πετρώματα και οτιδήποτε. Σίγουρα. Συμφωνώ. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Ο κύριος Άγιος, παρακαλώ το μικρόφωνο σας. Μία ερώτηση θα ήθελα να κάνω και να πω και κάτι, ας πούμε, έτσι, ποιητικό. Είναι απείρως απίθανο, κάτι που είναι απείρως απίθανο, όταν έχουμε άπειρες πιθανότητες να συμβεί, υπάρχουν πιθανότητες να συμβεί. Επομένως, ας μην αποκλείουμε να υπάρχουν και άλλα λογικά όντα στον κόσμο, δεδομένου ότι πριν από 20-30 χρόνια οι πλανήτες οι οποίες είχαν συνθήκες όμοιες με τη Γη μετρούσαμε στα δάκτυλα της μιας χειρός. Και τώρα έχουν φτάσει γύρω στους 200 με 300 νομίζω και συνεχώς υπάρχουν ανακοινώσεις των 5.000 από την αστρονομία ότι αυξάνονται. 5.000. Μπράβο, έχουν φτάσει. Δεν έχω ενημερωθεί. Η ερώτησή μου τώρα, κύριε Βατζόπουλε, υπάρχουν άλλες μαζικές εξαφανίσεις που να οφείλονται σε ζώντες οργανισμούς και όχι σε αλλαγές των συνθηκών του περιβάλλοντος που επέβαλαν μαζικές εξαφανίσεις? Υπενηχθήκατε ότι η έκτη μαζική θα οφείλεται σε ζώντα οργανισμό, στον άνθρωπο. Ακριβώς. Υπάρχουν, εκτός βέβαια ότι οι αναερόβιοι οργανισμοί... Ναι, σας ακούω. Όχι, παρακαλώ, ολοκληρώστε την ερώτηση.
Ναι, εκτός από την εξαφάνιση των αναερόβιων λόγω της ανάπτυξης του οξυγόνου. Δηλαδή οι ίδιοι που δημιουργήσαν το οξυγόνο στο τέλος υπάρχουν άλλα τέτοια φαινόμενα. Όχι. Από ό,τι γνωρίζω εγώ, όχι. Δεν υπάρχουν δηλαδή. Άρα διεκδικούμε οι άνθρωποι τη μοναδικότητα. Τη μοναδικότητα, απλώς δεν το αντιλαμβανόμαστε γιατί ο ανθρώπινος χρόνος και η επίδραση του ανθρώπου στο περιβάλλον είναι τόσο μικρή απέναντι στην κατάσταση της μακρόπνοης μαζικής εξαφάνισης. Οι μαζικές εξαφανίσεις δεν έγιναν μέσα σε 100-200 χρόνια ή σε 1000. Έγιναν σε εκατομμύρια χρόνια. Καταλάβατε, δηλαδή, εκτός από κάποιες δύο, ας πούμε, του Κρητιδικού και της Περμίου, ο Σπύρος τα ξέρει καλύτερα από μένα, που οφειλόταν σε μαζική ηφαιστειακή υπέρμιος εξαφάνιση και πραγματικά βιώσαμε κι εμείς κάποια τέτοια γεγονότα όταν έσκασε, ξέρω εγώ, το ηφαίστειο στην Ισλανδία, η μισή γη δεν μπορούσε να πετάξει αεροπλάνο. Φανταστείτε τώρα να έχουμε 100 τέτοια ηφαίστεια διασπαρμένα σε όλη τη γη. Δημιουργήθηκε ένας θερμικός χειμώνας, όπως λέγεται, πυρηνικός χειμώνας κτλ. Από ό,τι γνωρίζω, είμαστε σίγουρα στην έκτη εξαφάνιση και οφείλεται καθαρά στο ότι τροποποιούμε το περιβάλλον. Δεν γνωρίζω, κύριε Άγγε, Αλέξανδρε, αν πραγματικά συνέβη από κάποιον άλλον οργανισμό αυτό το πράγμα. Δεν το έχω δει, δεν το έχω βρει, οπότε η απάντησή μου είναι όχι. Ευχαριστώ, να είστε καλά, υγεία. Και εσείς να έχετε. Κύριος Ελευθερίου, παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, Λευτέρη. Αγαπητέ συνάδελφε, αγαπητέ Μασάκη, όπως σε λέμε εμείς, χαίρομαι που βλεπόμαστε έστω και μέσα από τα παράθυρα της Ελληνικής Επιστημονικής Εταιρείας, μια και χαθήκαμε λίγο στο Πανεπιστήμιο. Σίγουρα. Θερμά συγχαρητήρια για την ομιλία σου. Εμείς βέβαια γνωρίζουμε πόσο δεινός ομιλητής και δάσκαλος είσαι. Τώρα έγινε γνωστό αυτό και περισσότερο σε ευρύτερο κόσμο. Πολύ όμορφοι, πολύ τακτοποιημένοι στην ώρα τους. Με λίγα που μας είπες πολλά, όπως είπε και ο Παυλίδης προηγουμένως. Στη διάρκεια της ομιλίας ανέφερες διάφορα παραδείγματα, λίγα από τα πολυάριθμα που υπάρχουν, αλλά αρκετά για να δείξουν τα θέματα που ανέφερες. Στη διάρκεια αυτή, εγώ παρακολουθούσα, ανέφερες περισσότερο για ζωικά, ψάρια και κάποιους άλλους οργανισμούς. Εγώ σκεφτόμουν αν ισχύουν αυτά και για τα φυτά και βρίσκω ένα παραλληλισμό. Όλα αυτά ισχύουν και για φυτά, τα οποία εξελίχθηκαν, δεν ξέρω, αυτό δεν το γνωρίζω, παράλληλα, ταυτόχρονα, πριν τα φυτά, πριν τα ζώα. Βέβαια, κάποια εποχή, πριν κάποια δισεκατομμύρια χρόνια, δεν υπήρχαν φυτά και ζώα, υπήρχε ένα. Μετά διαχωρίστηκαν με βάση την ικανότητα που απέκτησαν κάποιοι οργανισμοί να φωτοσυνθέτουν και κάποιοι όχι. Και για να κάνω πιο συγκεκριμένη την ερώτηση, ας πούμε, ποιοι οργανισμοί βγήκαν πρώτα από το υδρόβιο περιβάλλον στο χερσαίο, τα φυτά ή τα ζώα ή ταυτόχρονα? Ποια είχαν ανάγκη? Πιστεύω προστασία στη ξηρά, που οι συνθήκες είναι τελείως διαφορετικές παρά στη θάλασσα. Πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολη γενικά η ερώτηση. Δεν έχει διατυπωθεί κάποια σίγουρη θεωρία αυτή τη στιγμή. Εγώ τείνω να πιστεύω ότι όταν μπαίνουμε πλέον στην πολυπλοκότητα, δηλαδή οργανισμούς οι οποίοι είναι πολύ πολύπλοκοι κτλ., σίγουρα προηγούνται τα φυτά. Δεν είναι δυνατόν να προηγηθούν τα ζώα, διότι σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι προϋπάρχουν οι καταναλωτές πριν από τους παραγωγούς. Σε καμία περίπτωση, εξελικτικά. Αν είδες μάλιστα, όταν ανέφερα για το Δαρβίνο και για τα πειράματα τα οποία περιέγραψε, τα πρώτα πειράματα τα οποία έκανε και ο ίδιος λίγα και πολλοί άλλοι επιστήμονες ήταν φυτά. Βοτανικοί ήταν όλοι που κάνανε τη δουλειά πάνω σε αυτή. Απλώς εγώ χρησιμοποιώ παραδείγματα από το ζωικό κόσμο, γιατί δυστυχώς είναι αυτά που ξέρω καλύτερα. Όχι ότι... Δυστυχώς, έτσι. Είναι δυστυχώς. Όχι, είναι δυστυχώς, να σου πω γιατί. Πιστεύω τελικά ότι η υπερεξειδίκευση γενικά
που έχουμε σήμερα σαν επιστήμονες μας απομονώνει, Λευτέρη. Σωστό. Μας απομονώνει πάρα πολύ. Η πληροφορία είναι τόσο πολύ μεγάλη που τελικά δεν μπορούμε να την παρακολουθήσουμε. Μιλάμε τελικά μόνο με το συνάφι μας γιατί μας καταλαβαίνει, γιατί οι άλλοι δεν μας καταλαβαίνουν και αυτό θα οδηγήσει σε πολύ χειρότερες καταστάσεις από εδώ και πέρα. Δεν μπορώ να σου απαντήσω με σιγουριά αν τα φυτά ήταν εκείνα τα οποία βγήκαν πρώτα από το νερό. Εγώ πιστεύω, αν θέλεις τη δικιά μου άποψη, ναι, πιστεύω ότι βγήκαν πρώτα από το νερό. Εγώ αυτό πιστεύω, όχι μόνο γιατί είναι παραγωγή και καταναλωτές τα ζώα, αλλά και γιατί οι οργανισμοί, οι όποιοι οργανισμοί βγαίνουν από τη θάλασσα, από το νερό, στη ξηρά, χρειάζονται προστασία Ναι, κατά της υποβολικής ηλιακής ακτινοβολίας κυρίως. βεβαίως. Και αυτό το πρόβλημα το έλυσαν νομίζω πρώτα τα φυτά. Με ειδικούς ιστούς, ειδικούς σχηματισμούς, μπόρεσαν να προσαρμοστούν καλύτερα και να αντέξουν την έντονη ηλιακή υπεριόδια ακτινοβολία που υπήρχε τότε. Βεβαίως. Και επίσης δημιούργησαν και τις κατάλληλες ε, προϋποθέσεις με την έννοια της οργανικής ύλης και ακόμα και δημιούργησαν και προβλήματα μέσα στις αβαθείς λίμνες για να αναγκάσουν ζώα να βγουν έξω, διότι πραγματικά με τον ευτροφισμό που είναι καθαρά ένα φαινόμενο φυτικό, βοτανικό, τέλος πάντων εκεί το τοποθετώ, ήταν αυτό το οποίο εξανάγκασε τους οργανισμούς να βγουν τελικά. Αλλά φυτά πιστεύω ότι υπήρχαν έξω. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, Λευτέρη. Ναι. Αν μπορέσουμε να βρεθούμε και στο γραφείο, θα πούμε καλύτερα. Βεβαίως, όποτε θέλει. Ο κύριος Σικαλίδης. Ναι. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την εξαιρετική παρουσίαση που μας κάνατε. Θα ήθελα σε συνέχεια του κυρίου Άγιου που είπε κάτι σχετικά με την ύπαρξη άλλων βιολογικών όντων στο σύμπαν και είχατε παρατηρήσει πολύ σωστά και είχατε πει ότι θα χρειαζόταν 10 διαφορετικά σύμπαντα για να πιάσουν τις πιθανότητες που απαιτούνται για την ανάπτυξη και τη δημιουργία του ανθρώπινου είδους. Όμως, οι κοσμολογικές θεωρίες σήμερα, οι φυσικές κοσμολογικές θεωρίες, πολλές από αυτές, δέχονται ότι τουλάχιστον 34 σύμπαντα μπορούν να περιγραφούν και να υπάρχουν. Αλλά μπορεί και πολύ περισσότερα, διότι το Big Bang είναι η αρχή του δικού μας σύμπαντος, δεν είναι του κόσμου, υπό την έννοια της φιλοσοφικής θεώρησης της λέξης κόσμος. Επομένως, δεν μπορούμε να αποκλείσουμε την ύπαρξη τέτοιων συστημάτων, δηλαδή σαν τον άνθρωπο, την ανάπτυξη τέτοιων, θα έλεγα εγώ. Επίσης, άλλη μια παρατήρηση και μια ερώτηση συγχρόνως. Λέμε ότι υπήρχε, αν δεν κάνω λάθος, ο Λεμέτρ, δεν θυμάμαι κιόλας, που έλεγε τη θεωρία της μη επιστροφής στον πρωτογονισμό. Η ερώτηση η δικιά μου είναι, υπάρχει περίπτωση να κινηθούμε ανάποδα? Ναι. Και όταν λέω ανάποδα δεν εννοώ να γίνουμε ψάρια, μονοκύτταροι οργανισμοί και τέτοια, εννοώ μια έντονη διαφοροποίηση του ανθρώπου. Έντονη διαφοροποίηση όμως. Ναι. Δηλαδή να είμαστε έτσι, αλλά με έντονα διαφορετικά χαρακτηριστικά. Και αυτός ο ανθρωποκεντρισμός μπορεί να θεωρηθεί ότι αξίζει να δίνουμε σημασία όσον αφορά την Γη και έστω και το σύμπαν ή το γαλαξία το δικό μας. Αλλά κανένας δεν λέει ότι τέτοια συστήματα δεν μπορούν να έχουν αναπτυχθεί παρόμοια ή κάποια άλλα. Δηλαδή λέμε εμείς ότι ο άνθρωπος στηρίζεται είναι μια εξέλιξη που έχει οργανικές ουσίες με βάση τον άνθρακα. Κάποιοι λένε ότι θα μπορούσε να, επειδή ο άνθρακας είναι παρόμοιος με το πυρίτιο, θα μπορούσαν να υπάρχουν συστήματα με βάση το πυρίτιο. Κάπου αλλού. Αυτά. Να σας πω. Πρώτα-πρώτα, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και δεν ήμουν απόλυτος ότι δεν υπάρχει ζωή, αλλά είπα ότι υπάρχουν πολύ μικρές πιθανότητες.
Άλλο αυτό το πράγμα και άλλο από το να είμαι απόλυτος. Στη βιολογία και στην εξελικτική βιολογία πάντοτε θα αφήσουμε παράθυρο για να συμβαίνει κάτι άλλο. Δεν είμαστε ποτέ σίγουροι, κύριε συναδελφέ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας ότι μπορεί να αποδειχτούν ότι υπάρχουν τόσα πολλά σύμπαντα, αλλά σας μιλάω με τη σημερινή λογική ότι βλέπω ελάχιστες πιθανότητες. Θα μπορούσε να υπάρχει μορφή ζωής, αλλά δεν είναι απαραίτητο να είναι ίδια με τη δικιά μας. Ήδη εσείς αναφερθήκατε ότι αντί του σκελετού του άνθρακα μπορούμε να έχουμε πυρίτιο. Εντάξει. Αντί να έχουμε παραδείγματος χάρη φωσφοδιεστερικούς δεσμούς στο DNA, να έχουμε δεσμούς από αρσενικό. Έχω δεύτερο πτυχίο και εγώ χημικού, εσείς τα ξέρετε καλύτερα βέβαια γιατί είσαστε χημικός. Αλλά δεν αποδείχθηκε κάτι τέτοιο. Το άλλο θέμα είναι όχι, δεν το αποκλείω σε καμία περίπτωση να υπάρχει ζωή, αλλά οι πιθανότητες τις οποίες δίνουμε να είναι ακριβώς οι ίδια, δηλαδή να περιγράφουμε αυτό που με συγχύζει πάρα πολύ είναι τα πράσινα ανθρωπάκια με τα ίδια χέρια, με μεγαλύτερο ίσως κεφάλι, με μάτια κτλ. Μπορεί να είναι μορφές ζωής που δεν μπορούμε εμείς να αντιληφθούμε καν ότι είναι μορφές ζωής. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Μπορεί να μην μπορούμε να το αντιληφθούμε αυτό το πράγμα. Τι είναι, όπως και εκείνοι μπορεί να μην μπορούν να αντιληφθούν εκείνοι, οποιοδήποτε τέλος πάντων, τη δικιά μας μορφή ζωής. Τώρα, το θέμα αν έχουμε οπισθοδρόμηση γενικά στην εξέλιξη και πάμε στον πρωτογονισμό. Δίνω πολύ λίγες πιθανότητες. Θα έλεγα, στη διαφοροποίηση, όχι στον πρωτογονισμό, δηλαδή να γίνουμε... Ναι, κοιτάξτε να σας πω. Ο άνθρωπος τελικά έχει φτάσει να τροποποιεί το περιβάλλον και όχι να προσαρμόζεται στο περιβάλλον. Οπότε θεωρώ ότι εάν θα γίνει κάτι, θα γίνει από δικά του λάθη. Δεν ακολουθεί το περιβάλλον. Δηλαδή δεν περιμένω κάποιες σοβαρές αλλαγές. Εκτός αν, παραδείγματος χάρη, έχουμε έναν πυρηνικό όλεθρο και μείνουν, ξέρω εγώ, το 0,01% των ανθρώπων κτλ. Οπότε τι θα έχουμε σε αυτή την περίπτωση? Θα έχουμε μια εξαιρετική πτώχευση του γονιδιώματος, της γενετικής δεξαμενής, με αποτέλεσμα εκείνοι οι χαρακτήρες πια να στηρίξουν μια άλλη κατάσταση. Εάν αυτό συμβεί, θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα διέφεραν ουσιαστικά από εμάς. Αλλά αυτό είναι ένα σενάριο το οποίο δεν ξέρω, το απέφχομαι και δεν νομίζω να φτάσουμε σε τέτοια θέματα σίγουρα. Αλλά πάντως δυστυχώς το περιβάλλον τροποποιείται από εμάς για μας και όχι εμείς να προσαρμοζόμαστε στο περιβάλλον. Έχουμε δηλαδή τα περίφημα μιμίδια, έτσι. Και εσείς και εγώ φοράμε γυαλιά. Αυτά δεν είναι γονιδιακά κατοχυρωμένα. Έχουμε αυτοκίνητα. Παίρνουμε φάρμακα. Είναι cyborgs. Ναι, ακριβώς. Ουσιαστικά δεν ζούμε με τα γονίδια μας πια. Ζούμε με τα μιμίδια μας από εδώ και πέρα. Γενικά, δεν ζούμε με τα γονίδια μας. Και με αυτόν τον τρόπο αυξάνουμε και τον φόρτο των ασθενειών που υπάρχουν. Πώς θα πει σε μια οικογένεια να απορρίψει ένα παιδί το οποίο έχει μια διαμαρτία σήμερα? Αυτό όμως το παιδί φτάσαμε με τα μιμίδια που του χορηγούμε να διαιωνίζει την κατάσταση αυτή και να φέρει έναν φόρτο. Ακούγεται πάρα πολύ άσχημο. Ακούγεται σαν ευγονικό. Δεν μακριά από μένα αυτή η προσέγγιση. Αλλά από την άλλη μεριά πρέπει να αναφερόμαστε σε τέτοιες καταστάσεις. Δυστυχώς. Δεν ζούμε με τα γονίδια μας. Ζούμε με τα μιμίδια. Ωραία, ευχαριστώ. Υπάρχει κάποια άλλη παρατήρηση? Ο κύριος Γκανούλης νομίζω θέλει κάτι. Ναι, ο κύριος Γκανούλης. Βέβαια. Το μικρόφωνο σας, κύριε Γκανούλη. Ναι, βέβαια. Πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Ήθελα να επανέλθω λίγο σε αυτά τα πειράματα που αναφέρατε ότι έκανε ο Δαρβίνος. Υποθέτω μερικά από αυτά με επιτυχία σε φυτικούς οργανισμούς. Αλλά με βάση όλα αυτά μπορούμε να θεωρήσουμε ότι η εξελικτική θεωρία του Δαρβίνου είναι μια επιστημονική θεωρία ή είναι μια υπόθεση, ένα δοκίμιο? Γιατί υπάρχει, ξέρετε, και το ανέκδοτο περί
κοσμικής θεογονίας. Ο Θεός Α, αφού δημιούργησε τον κόσμο, θέλησε... όχι πανσπερμία, εννοείται... Όχι, αν εσείς που είστε, ας πούμε, πολύ ειδικευμένοι σε αυτό, θεωρείτε ότι η υπόθεση του Δαρβίνου είναι κατοχυρωμένη επιστημονικά. Και σημαίνει αυτό ότι μπορεί, ας πούμε, να αποδεικνύει αυτό που μπορεί να αναπαραχθεί, ας πούμε, και δεύτερη φορά. Γιατί υπάρχει αυτό το ανέκδοτο κάθε φορά. Θυμάμαι ότι ο Θεός, αφού έκανε τον κόσμο, θέλησε να υποβάλει μια υποψηφιότητα για καθηγητής πανεπιστημίου και απερίφθη από την Επιτροπή Αξιολόγησης, γιατί του είπαν ότι κατασκευάσατε κάτι το οποίο κανείς δεν μπορεί να το αναπαράγει. Ναι. Είναι μοναδικό. Για τον Δαρβίνο ισχύει ότι είναι ένας επιστήμονας που με την επιστημονική του, ας πούμε, θεωρία έχει κατοχυρωθεί. Να σας πω, μαχαιριά στην καρδιά είναι όταν λέτε θεωρία και εννοείται θεωρία η οποία δεν έχει αποδειχτεί. Μπορούμε να πούμε ότι αναφερόμαστε στην κβαντική θεωρία, αλλά το αλλάξαμε και οι φυσικοί το κάνανε κβαντομηχανική γιατί δεν ήθελαν να τα ακούσουν. Δεν είναι θεωρία του Δαρβίνου πια. Δεν είναι θεωρία. Έχει αποδειχτεί πέραν πάσης αμφιβολίας ότι τα πράγματα τα οποία είπε επιβεβαιώθηκαν. Ήταν πραγματικά ένας διαισθητικός φυσιογνώστης. Δεν μπόρεσε να κάνει πάρα πολλά πειράματα, δεν μπόρεσε να αποδείξει, αλλά σκεφτείτε και τι στοιχεία είχε εκείνη τη στιγμή στα χέρια του. Σας είπα, ούτε καν του Μέντελ τους νόμους δεν είχε, της κληρονομικότητας. Τώρα, ως προς το θέμα του ανεκδότου και του Θεού, θα μου επιτρέψετε να διαβάσω τι λέει ο Εμπεδοκλής, 4 σειρούλες είναι μόνο, για το θέμα του Θεού. Δεν υπάρχει Θεός δημιουργός, ούτε νους που να οδηγεί τα πάντα προς κάποιον σκοπό. Τα έμβια όντα, όπως και άλλα φυσικά σώματα, προήλθαν από καθαρά τυχαίους συνδυασμούς των στοιχείων. Θα έπρεπε λοιπόν να εξηγήσει κάποιος γιατί η δομή τους και τα όργανα τους φαίνονται να εκπληρώνουν τόσο πετυχημένα κάποιον σκοπό. Αυτό το είπε περίπου το 450 π.Χ. Για μένα η έννοια του Θεού είναι μια μεταφυσική αναζήτηση. Δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να συζητήσω με επιστημονικούς όρους τη γέννηση. Σε καμία περίπτωση. Δεν μπορώ. Έχω κληθεί σε τηλεοράσεις, δηλαδή γιατί έχω κληθεί, γιατί ήθελαν να με ρίξουν στα λιοντάρια στο Κολοσσέο και να γελάνε με τη φασαρία που θα δημιουργηθεί. Δεν θεωρώ αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, να σας πω και κάτι άλλο. Η Εκκλησία, και όχι η θρησκεία, προσέξτε, η Εκκλησία πολλές φορές κάνει τραγικά λάθη. Συζητούσα με κάποιον, δεν θέλω να αναφέρω το όνομα, όχι εγώ, κάποιος άλλος, για το θέμα της φυσικής επιλογής. Και ρώτησαν έναν με διδακτορικό στην Οξφόρδη, θεολόγο κτλ. Μπορεί να φωτογραφίζω λίγο κάποιον. Τελικά υπάρχει φυσική επιλογή στην χριστιανική, στην Ορθόδοξη θρησκεία. Ξέρετε τι απάντησε? Γιατί βέβαια, λέει, τη δεχόμαστε εμείς, την επιλογή, δεν υπάρχει τίποτα. Λέει, πώς την αντιλαμβάνεστε? Είναι, λέει, το χέρι του Θεού που κατεβαίνει για να διορθώσει τα λάθη. Όλα τα λέει αυτό. Άρα το χέρι του Θεού διορθώνει τα λάθη. Μια θεοκρατική κατάσταση. Ανοίξαμε τώρα πολλά θέματα, αν επιτρέπετε, κύριε Σιδηρόπουλε. Ναι, αυτό βλέπω. Πάνω σε αυτό το θέμα... Για να δούμε ο κύριος Σικαλίδης. Ναι, ήθελα να πω το εξής. Συμφωνώ μαζί σας βασικά, αλλά σε γενικές γραμμές. Το βασικό στοιχείο της εξέλιξης του σύμπαντος, του κόσμου, ημών και των πάντων, είναι οι κοσμολογικές σταθερές. Αυτές οι κοσμολογικές σταθερές είναι αυτές οι οποίες ρύθμισαν τη δημιουργία και την εξέλιξη του κόσμου. Λένε κάποιοι επιστήμονες, που είναι πιο ειδικοί και τα ψάχνουν από μένα, εγώ είμαι ερασιτέχνης σε αυτά τα θέματα, αλλά τα ψάχνω,
λένε ότι αυτές δεν είναι τόσο τυχαίες. Δηλαδή είναι μια φυσιολογική εξέλιξη της αρχικής δημιουργίας, το ότι δημιουργήθηκαν αυτές ή επεκράτησαν, πώς θα το πούμε, αυτές οι κοσμολογικές σταθερές. Αυτό φυσικά δεν πάει ότι περί Θεού και τέτοια, αλλά άλλοι λένε ότι είναι η τυχαιότητα, άλλοι λένε, αλλά δεν είναι, λέει, τόσο τυχαίες. Και φυσικά προσπαθούν να το αποδείξουν αυτό. Κάποιοι αποδεικνύουν κάποιες από αυτές ότι η τάδε κοσμολογική σταθερά είναι απόρρια του τάδε, του δίνα, του δύο, άρα δεν είναι τυχαία. Και αυτό με δημιουργεί πολλά ερωτήματα εμένα. Έπεσα και σε αυτό το βιβλίο του Ντεντούβ, του Κριστιαν. Ο Ντεντούβ, ναι. Ο Ντεντούβ ήταν μεγάλος κυταρολόγος, βιολόγος. Ναι, που με διέλυσε. Ναι. Τελείως με διέλυσε. Δεν είναι, παρόλο που προσπάθησε ο άνθρωπος να το εκλαϊκεύσει και παρόλο που προσπάθησα και εγώ να καταλάβω, επειδή μεγαλώσαμε και ξεχνάμε και όλα, πάω μπρος πίσω. Ναι, είναι λίγο δύσκολο ο Ντεντούβ. Είναι δύσκολο και χάνομαι, αλλά και σε αυτό αναφέρεται αυτό, ότι δεν είναι τόσο τυχαία. Παρόλο που ο Ντεντούβ προέρχεται από πανεπιστήμιο το οποίο ήταν της Εκκλησίας. Καθολικό Πανεπιστήμιο της Λουβένης. Ναι. Και από εκεί πήγε μετά, έγινε και το δεύτερο πανεπιστήμιο εκεί στο Βέλγιο, το οποίο ήταν σε αντίθεση αυτού, ότι ήταν επιστημονικό. Ο άνθρωπος είναι πολύ σωστός, αφήνοντας παράθυρα για αυτά. Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε να σας πω. Η αλήθεια είναι ότι εάν κάποιος μπορέσει να αποδείξει ότι υπάρχει ευφυής σχεδιασμός, συμφωνώ ότι θα αποδεικτούν αυτά που λέτε. Αλλά ποιος μπορεί να μας το αποδείξει? Σας είπα, μέχρι τώρα... Κανένας. Όχι πλήρως, αλλά κάποιες κοσμολογικές σταθερές προσπαθούν να τις βάλουν σε κάποια... Κύριε Σιδηρόπουλε. Ναι. Συγγνώμη, πάλι είναι εγωιστικό να ξαναζητάω το λόγο για τρίτη φορά, αλλά εντάξει, δεν μπορώ. Πέστε το εν συντομία. Κύριε Βατζόπουλε, ευφυής σχεδιασμός, ο οποίος ξεκινάει πριν από 11,5 δισεκατομμύρια χρόνια για να φέρει ένα πλάσμα τα τελευταία 180 έως 220.000 χρόνια, κάπου δεν είναι και τόσο ευφυής. Δεν είναι τόσο ευφυής. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Αλλά θέλω να τελειώσω με κάτι που έμαθα από ένα φοιτητή μου. Μου επέστρεψε τα δοκίμια, γιατί πάντα είχα σαν αρχή ότι έγραφα να το δίνω να το διαβάζει και μερικοί φοιτητές. Και μου είπε ότι, κύριε καθηγητά, εγώ δεν μπορώ αυτά. Λέω γιατί? Γιατί για μένα είναι βίωμα η ύπαρξη του Θεού. Και εκεί έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Είναι βίωμα. Αν βιώνει κάποιος την ύπαρξή του, κανένα πρόβλημα. Όταν θέλει να τη θεωρήσει επιστημονική άποψη, τότε υπάρχει πρόβλημα. Πρέπει να την αποδείξει. Ή πρέπει να μας δείξει τις ενδείξεις, τις άπειρες ενδείξεις γύρω από την εξέλιξη. Εντάξει, η εξέλιξη δεν έχει αποδείξεις, αλλά έχει άπειρες. Δεν είναι υπολείμματα του Νόε, του κατακλυσμού του Νόε, τα απολιθώματα, όπως για εκατοντάδες χρόνια υποστήριζε η Εκκλησία, είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, κύριε Σιδηρόπουλε, ευχαριστώ. Υγεία σε όλους. Επ' αυτό που είπε και ο κύριος Άγιος και ο κύριος Ζαμπατζόπουλος για το χέρι του Θεού, ξέρετε, στον σπουδαίο 19ο αιώνα υπήρχε θεωρία του καταστροφισμού με έναν πολύ σπουδαίο, ο Κιουβιέ, που ήταν ζωολόγος και ο θεμελιωτής της παλαιοντολογίας. Πολύ καλός επιστήμονας, αλλά πολύ συντηρητικός. Συγκρούστηκε, αυτός θεωρούσε ότι και με τον κατακλυσμό του Νόε, ότι είναι περίοδοι στην αυτή, καταστρέφονται τα πάντα και αρχίζει ξανά εξ αρχής η ζωή. Ήρθε σε αντίθεση με τους επιστήμονες και τους εξελικτικούς της εποχής και ξέρετε ποιοι αμφισβήτησαν πρώτη τη θεωρία του καταστροφισμού πέρα από τους επιστήμονες? Οι σοβαροί και έξυπνοι θεολόγοι. Και είπαν, αυτά που λέτε, κύριε Βυσιοδήφα Κιουβιέ, σημαίνει ότι ο Θεός είναι ατελής, δοκιμάζει να κάνει έναν κόσμο ατελή, δεν του αρέσει, το καταστρέφει και το εξαρκείς εξ αρχής. Ένα μεγάλο μέρος που εναντιώθηκε στη θεωρία του καταστροφισμού, γιατί τότε επικράτησε στη γεωλογία ο ομοιομορφισμός ή γκραντουαλισμός, σταδιακά ότι αλλάζουν όλα, ήταν και θεολόγοι που δεν ήταν τόσο στενόμυαλοι.
Επίσης, αυτό που είπατε, που είπε και δυο άλλα σημαντικά, με τον Εμπεδοκλή ο Θόδωρος, ο Λουκρίτιος, τον 1ο αιώνα μετά Χριστό, στον Terrarum Natura, το μεγάλο αυτό έργο, επαναλαμβάνει πολλά. Αν και επιμένει στη θεωρία του Δημόκριτου και του Επίκουρου, λέει για τον άνθρωπο εξαλοειδών όντων προήλθε ο άνθρωπος. Και έχει μερικές ιδέες του Εμπεδοκλή για κάτι σπέρματα εξελικτικά. Ο Λουκρίτιος που ήθελε να περάσει την άποψη της επιστήμης της εποχής του και όχι στις αντιλήψεις και τότε τις θεολογικές. Βέβαια, πέρα από την ελληνική μυθολογία που ταύτιζε τους θεούς με την φύση και την φιλοσοφία κυρίως των προσοκρατικών, ήρθε ο Σπινόζα και είπε Θεός και φύση είναι το ίδιο πράγμα. Ταύτιση Θεού και φύσης. Η φύση είναι το υπαρκτό, αυτό που βλέπουμε. Και τι δεν περιοριζόμαστε στη φύση που είναι τόσο σπουδαία και τόσο πολύπλοκη και κάνουμε εγκεφαλικά κατασκευάσματα. Αλλά οι άνθρωποι από το συλλογικό υποσυνείδητο που έχει χιλιάδες χρόνια πιστεύουν σε αλόκοτα πράγματα. Οι άνθρωποι πιο εύκολα. Και τέλος, αυτό που είπες, Θόδωρε, ότι είμαστε πια υπερεξειδίκευση και θα δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα, η τεχνητή νοημοσύνη πια μπορεί να μας βγάλει από αυτό το πράγμα. Ή να μας ρίξει σε χειρότερους ατραπούς. Κοιτάξτε, θα έχει και αρνητικά και δύσκολες περίοδους. Αλλά είναι η μοναδική ελπίδα, εγώ είμαι πάντα αισιόδοξος άνθρωπος, για να συνδυάσουμε αυτά που είπε στον πρόλογο του και ο κύριος Σιδηρόπουλος, ότι όλα αυτά συνδυάζονται, τα πολύπλοκα γήινα συστήματα τα οποία δεν τα ξέρουμε καλά. Νομίζουμε ότι ξέρουμε σήμερα με αυτό το επίπεδο της επιστήμης, αλλά οι παρεμβάσεις μας είναι σαν ταύρη σε ιαλοπολείο, γι' αυτό κάνουμε και τα πολλά λάθη ως ανθρωπότητα. Η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορέσουμε να διαχειριστούμε αυτό το πλήθος της γνώσης για να μπορέσουμε να πάμε στην ουσία των πραγμάτων, γιατί αλλιώς είναι αυτό που είπες. Είναι πολύ επικίνδυνο, δεν μπορούμε πια να αντιληφθούμε τόσα πολλά πράγματα, ούτε καν στην ειδικότητά μας. Εγώ πια δεν μπορώ να παρακολουθήσω την ειδικότητά μου. Δεν την μπορώ με αυτά που βγαίνουν κάθε μέρα και θέλω λίγο και να πλατιάσω να δω και περισσότερα. Αυτά, συγγνώμη που αν μακρηγόρησα. Κύριε Σιδηρόπουλε, αν μου επιτρέπετε, ο Λουκρίτιος ήταν ένας από τους πιο σημαντικούς, μαζί με τον Αέτιο τον φιλόσοφο, μελετητές του Εμπεδοκλή. Χρησιμοποίησε πάρα πολλά από τον Εμπεδοκλή, μπορούμε να τα συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Εγώ συμπερασματικά θα ήθελα να δανειστώ αυτό που είπε ο Αλέξανδρος, ο κύριος Άγιος, ότι άλλο βιώνω μεταφυσικά τη θρησκεία, οτιδήποτε, και άλλο μιλάω επιστημονικά. Εγώ δεν δηλώνω ούτε αγνωστικιστής, ούτε άθεος, ούτε τίποτα. Οι μεταφυσικές μου αναζητήσεις είναι εκεί. Οι επιστημονικές μου είναι αλλού. Αυτό είναι το θέμα. Και αυτό νομίζω είναι το συμπέρασμα το οποίο πρέπει να βγει από αυτό το θέμα. Το έθεσε πάρα πολύ καλά ο κύριος Άγιος. Δεν το έθεσε εγώ. Φοιτητής μου μου το είπε. Αλλά εσείς είπατε ότι... έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Έγινε φοιτητής δάσκαλος μου. Ναι, άλλο βιώνω και άλλο υποστηρίζω. Αλλά εσείς δείξατε τη διαφοροποίηση αυτών των δύο τάσεων. Και είναι γεγονός ότι, όπως είπα και στην αρχή, εμένα μου κάνει μεγάλη εντύπωση και έχω και ο ίδιος συμμετάσχει σε αυτή την προσπάθεια, ότι η εξελικτική θεωρία έχει ανοίξει νέους ορίζοντες για κλάδους της επιστήμης οι οποίοι δεν είχαν ή και δεν έχουν σχέση με τη βιολογία και τους έφερε πιο κοντά. Πάρα πολλά τέτοια παραδείγματα μας έχουν δώσει οι εφαρμογές των λεγόμενων γενετικών αλγορίθμων. Οι γενετικοί αλγόριθμοι είναι μία μίμηση της εξέλιξης. Μία υπολογιστική διαδικασία η οποία εμπνέεται από την εξέλιξη, από τη βιολογική εξέλιξη. Μιμείται δηλαδή τη βιολογική εξέλιξη και προσπαθεί να πετύχει αποτελέσματα ανάλογα με εκείνα στα οποία μας έφερε η βιολογική εξέλιξη.
Ξεκινάει δηλαδή, θέλω να βρω τη λύση σε ένα πρόβλημα. Αντί να ψάξω η παραδοσιακή μέθοδος για να βρω τη λύση σε οποιοδήποτε πρόβλημα, θέλω να βρω μία λύση. Τι είδους πρόβλημα? Θέλω να πάρω μία απόφαση σχετικά. Θέλω να σχεδιάσω, ας πούμε, ένα κατασκεύασμα, ένα κτίριο, ένα αυτοκίνητο. Και προσπαθώ να δω ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος βελτιστοποίηση. Λοιπόν, μία λύση είναι η εξής. Μία πορεία δηλαδή είναι η εξής. Να ξεκινήσω από μία αρχική πρόταση και να αρχίσω σιγά σιγά να την βελτιώνω. Αυτός είναι ο παραδοσιακός τρόπος. Ένας άλλος τρόπος είναι ο εξής. Αντί να ξεκινήσω από μία μόνο αρχική περίπτωση, να θέσω ένα πληθυσμό τέτοιων υποψήφιων λύσεων και αυτές τις δύο να τις βάλω μέσα στο περιβάλλον μέσα στο οποίο θα αναπτυχθεί το κατασκεύασμά μου και να τις αφήσω να υποβληθούν σε γενετικές διαδικασίες. Δηλαδή σε μεταλλάξεις, σε διασταυρώσεις και σε επιλογή, φυσική επιλογή, τεχνητή επιλογή στην περίπτωση. Με αυτόν τον τρόπο, μέσα από τον πληθυσμό των λύσεων, εξελίσσοντας αυτές τις λύσεις, κάποιες από αυτές γίνονται καλύτερες. Το καλύτερο εγώ το ορίζω. Καλύτερο σημαίνει ότι ανταποκρίνεται στους δικούς μου τους στόχους. Κάποιες από αυτές. Αυτές με τη σειρά τους, ο πληθυσμός παραμένει ο ίδιος ως προς το πλήθος. Λοιπόν, υποβάλλονται ξανά στις γενετικές διαδικασίες φυσικής επιλογής, μετάλλαξης, διασταύρωσης, ξανά και ο πληθυσμός μου είναι όλο και καλύτερος. Όλο και καλύτερος και στο τέλος από τον πληθυσμό τον οποίο θα αποκτήσω έπειτα από πολλές γενιές, έτσι. Λοιπόν, από αυτόν τον πληθυσμό θα πάρω τα καλύτερα. Αυτά εδώ που θα επιλέξω. Αυτή, με λίγα λόγια, αυτός είναι, περιέγραψα το γενετικό αλγόριθμο. Είναι μια μίμηση της εξελικτικής θεωρίας. Λοιπόν, με βάση τους γενετικούς αλγορίθμους, από ό,τι έχω διαβάσει, κάποιοι έχουν επιχειρήσει και κάτι πιο προχωρημένο, δηλαδή να επινοήσουν μία υπολογιστική εξομοίωση της εξέλιξης. Αυτό βέβαια δεν είναι τόσο εύκολο, διότι οι διαδικασίες αυτές οι γενετικές αποτελούν μία λογική αφαίρεση, είναι πολύ πιο απλές από αυτές που στην πραγματικότητα συμβαίνουν. Επομένως, δεν πρόκειται για προσομοίωση της εξέλιξης, απλώς πρόκειται για μίμηση, πρόκειται για ένα υπολογιστικό πρότυπο, το οποίο μας οδηγεί σε λύσεις. Αυτό έχει αποκτήσει τεράστιες εφαρμογές, ξεκίνησε σχετικά πρόσφατο, ξεκίνησε από τη δεκαετία του 70, υπάρχει μια έκρηξη δημοσιευμάτων και επιτευγμάτων επάνω στο το πράγμα και λέγεται αυτό εξελικτική υπολογιστική. Δηλαδή είναι τελείως νέοι ορίζοντες. Τώρα, αυτό που θα ήθελα να πω το εξής, αυτό όμως μας οδηγεί και πιο μακριά. Αυτό μας οδηγεί στο ρόλο του ανθρώπου ως προς την επίδρασή του με το περιβάλλον. Δηλαδή, ο άνθρωπος διαθέτει κάποια ιδιαίτερα εργαλεία ή έτσι φαντάζεται τον εαυτό του, υπάρχει και αντίθετη άποψη της υπεροψίας του ανθρώπου και ποιος νομίζει ότι είναι, τέλος πάντων, ότι διαθέτει κάποια ιδιαίτερα εργαλεία το οποίο τα οφείλει στην νοημοσύνη. Και το ερώτημα είναι εδώ ότι ο άνθρωπος επιστρατεύει δηλαδή την νοημοσύνη του, μιμούμενος την εξελικτική θεωρία, ναι, αλλά αυτό που κάνει είναι σχεδιασμός. Και πολλοί συγχαίουν την έννοια, λέει αυτό είναι σχέδιο, άρα ο σχεδιασμός είναι εκείνος ο οποίος αναμειγνύεται με τις εξελικτικές διαδικασίες που μας δίνει ένα άλλο είδους ανθρώπου. Άρα κλονίζεται και κάπως η εξελικτική θεωρία, κάπως. Μάλλον θα έλεγα υπάρχει μια σύγχυση εδώ. Διότι και αυτό θα ήθελα ίσως να συζητήσουμε, διότι εκτός από τους γενετικούς αλγορίθμους που περιέγραψα, γιατί αλγορίθμοι είναι μίμηση, είναι ένα υπολογιστικό πρότυπο. Υπάρχει η τεχνητή νοημοσύνη, η οποία μας δίνει αποτελέσματα, δεν είναι κάτι το γενετικό, τεχνητή νοημοσύνη, η οποία μας δίνει αποτελέσματα εφάμιλα αυτών που παράγει ο άνθρωπος. Έτσι. Λοιπόν, και είναι ένα υπερεργαλείο. Τώρα, με την τεχνητή νοημοσύνη, ο άνθρωπος αποκτά πρόσθετες δυνάμεις και δυνατότητες. Το ερώτημα είναι, αυτές διαφοροποιούν
προοπτικά. Διαφοροποιούν λίγο οι πολλοί τη θεωρία της εξέλιξης. Τι θέση έχουν κάποια ιδιαίτερη θέση εκεί. Δεν ξέρω. Είναι λίγο νεφελώδες το ερώτημα. Αλλά είναι, νομίζω καλό να το συζητήσουμε αν είναι αυτό. Πρόεδρε, λίγο η επιστήμη, και Θόδωρο ευχαριστώ για την ωραία ομιλία. Ανέστη, ευχαριστώ. Βασίζεται στην πειραματική επαλήθευση. Η θρησκεία βασίζεται στην πίστη. Αυτά για μένα είναι ασυμβίβαστα. Δεν ξέρω αν η τεχνητή νοημοσύνη τα συμβιβάσει. Και δούμε εντελώς διαφορετικά πράγματα από εδώ και πέρα. Ευχαριστώ, Θόδωρο, για την καταπληκτική ομιλία. Ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια, Ανέστη. Κύριε Σιδηρόπουλε, ανοίξατε ένα πάρα πολύ μεγάλο που μπορεί να πρέπει να χρειάζεται άλλες. Αν δεν μπορούσατε να κρατηθείτε, να σας πω την αλήθεια, ήδη έχουμε αρχίσει να έχουμε προβλήματα κυρίως στον κλάδο της βιοπληροφορικής. Γιατί τελικά και η τεχνητή νοημοσύνη έχει τέτοιες απαιτήσεις που αυτή τη στιγμή δεν τις έχουμε. Δηλαδή, δεν μπορούμε να τροφοδοτήσουμε τέτοιους υπολογιστές που να μπορούν να μας δώσουν μέσα στο χρονικό διάστημα της ζωής μας κάποιες λύσεις. Οπότε παίρνουμε κάποια πράγματα, προσομοιώσεις όπως τις είπατε πάρα πολύ σωστά, που πραγματικά δεν ξέρουμε αν είναι έτσι ή δεν είναι έτσι. Εγώ θα σας πρότεινα να διαβάσετε, αν δεν το έχετε κάνει, που νομίζω ότι θα το έχετε κάνει γιατί με αυτά που λέτε σίγουρα πρέπει να το έχετε υπόψη, το βιβλίο του Dawkins, το τυφλό ορολογοποιό, ο οποίος πραγματικά δίνει πάρα πολύ μικρές πληροφορίες, τα λεγόμενα fractals, και δημιουργεί μια χαοτική κατάσταση, και μέσα από αυτή τη χαοτική κατάσταση τελικά καταλήγουμε σε πληθυσμούς που μπορούμε να επιλέξουμε τι θέλουμε από αυτούς τους πληθυσμούς, ενώ έχουμε περάσει από μια τελείως χαοτική κατάσταση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Αλλά χρειάζεται πάρα πολύ χρόνος για να συζητήσουμε. Εγώ τη φοβάμαι την τεχνητή νοημοσύνη, θα σας πω την αλήθεια. Όχι γιατί θα καταρρύψει την εξελικτική θεωρία, μακάρι να είναι τόσο σοβαρή και να την καταρρύψει. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Την διαταράσει κάπως. Δεν ξέρω. Ή θα έλεγα ότι η εξελικτική θεωρία διαταράσει την τεχνητή νοημοσύνη. Ένα από τα δύο θα συμβεί. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο θέμα, το οποίο θα χρειαζόταν ώρες για να το συζητήσουμε. Ναι, σίγουρα. Πάνω σε αυτό, να σας πω το εξής. Υπάρχει ένα άρθρο, πάλι δεν θα μπαίνω πάλι στον πειρασμό. Λοιπόν, ένα άρθρο πρόσφατο που διάβασα, το 2023, είναι το εξής. Λοιπόν, επιστρατεύουμε την εξελικτική σκέψη για τον εξής σκοπό. Υπάρχουν αυτά τώρα τα προϊόντα τεχνητής νοημοσύνης, σαν το ChatGPT, υπάρχουν και πολλά παρεμφερή. Τα οποία, αν ας πούμε βγουν στην αγορά, το περιβάλλον μας είναι η αγορά. Λοιπόν, βγουν στην αγορά, αυτά μεταξύ τους έχουν έναν ανταγωνισμό. Το ένα είναι λίγο καλύτερο από το άλλο κλπ. Ας πούμε. Επίσης, μεταξύ τους αυτά αλληλεπιδρούν, μιμούνται το ένα κομμάτι του άλλου. Μεταξύ τους αυτά εμφανίζουν και κάποιοι διαφοροποιούνται, εξελίσσονται. Επομένως, αυτό μπορεί να θεωρηθεί σαν ένας πληθυσμός έμβιονων. Μάλλον να θυμίσει ένα τέτοιο πληθυσμό. Λοιπόν, μόνα τους αυτά, χωρίς εμείς να το παρακολουθούμε ή να το ελέγχουμε, υποβάλλονται σε μια εξελικτική διαδικασία που μοιάζει και δημιουργούν προϊόντα των προϊόντων τα οποία μας ξεπερνούν. Επομένως, εδώ έχουμε, αυτό δεν είναι σαν το προηγούμενο παράδειγμα που είπα, που εμείς σχεδιάζουμε κάτι με βάση μιμούμε την εξέλιξη. Το εμείς το ελέγχουμε. Λοιπόν, δημιουργείται πληθυσμός τέτοιων προϊόντων. Πάρτε ότι πιο συγκεκριμένο είναι ρομπότ, διάφορα ρομπότ. Μεταξύ τους αυτά, όχι σκόπιμα. Δεν αντιλαμβάνονται η ίδια σκοπιμότητα. Αλλά μεταξύ τους αυτά μπορεί να εξελιχθούν και να δημιουργηθούν πράγματα που δεν θα τα πιστεύουν. Αυτό είναι και λίγο μελλοντολογία. Έτσι, 2023 είναι αυτή η σκέψη. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να του στείλω αυτό το άρθρο. Με εντυπωσίασε πολύ. Να σας πω κάτι. Μιλάμε γενικά και λέμε εξελίσσονται, κάνουν κτλ.
Για τον εξελικτικό όμως, η έννοια της βιολογικής εξέλιξης απαιτεί επιλογή. Και σε αυτές τις περιπτώσεις δεν έχουμε επιλογή, κύριε Σιδηρόπουλε. Δεν βάζουμε δηλαδή τόσες παραμέτρους περιβαλλοντικές μέσα εκεί πέρα, οι οποίες θα μπορέσουν τελικά να επιλέξουν και να καθιερώσουν κάποια πράγματα. Παράδειγμα, σας είπα, υπάρχει επιλογή, με την η αγορά επιλέγει προϊόντα. Τι αγορά. Έτσι. Ναι, αλλά συγγνώμη, επειδή ο χρόνος μου τελείωσε. Έχει κανείς πρόσβαση προς τις Βρυτανικές αρχές? Αυτή η βαρβαρότητα να μην μπορώ να πάω μια φορά στο μήνα, να παρκάρω το αυτοκίνητό μου, να πιω ένα καφέ με τους μαθητές μου, να με βρίσουν ή να τους βρίσω, να λύσω απορίες. Πότε επιτέλους θα σταματήσει? Δεν θέλω να παρκάρω και να πάω θέατρο ή κινηματόγραφο. Να πάω στο εργαστήριό μου. Έχει κανείς τη δυνατότητα να πάρει ένα τηλέφωνο? Συγγνώμη, κλείνω την παρένθεση. Πρέπει να φύγω, πρέπει να... Γι' αυτό σας διέκοψα, συγγνώμη. Συμμερίζομαι το ερώτημά σας. Εγώ μόνο μπορώ να έχω πρόσβαση στο προαύλιο της Πολυτεχνικής, δεν έχω πουθενά άλλου. Κι εγώ τα ίδια, ναι. Αλλά εγώ είμαι τυχερός γιατί το σπίτι μου είναι... Κύριε Σιδηρόπουλε, να μας στείλετε αυτό το άρθρο. Ναι. Κύριε Σιδηρόπουλε. Ναι, βέβαια. Άμεσα. Ναι. Θα ήθελα να πω δύο πράγματα κλείνοντας εντάχει. Πρώτον, αν δώσουμε εντολή στην τεχνητή νοημοσύνη να λύσει το θέμα του περιβάλλοντος, θα καθαρίσει όλους τους ανθρώπους. Έτσι, αυτό είναι ένα ανέκδοτο. Όχι, δεν είναι ανέκδοτο. Έτσι πρέπει να είναι, κύριε Σικαλίδη. Ναι. Δεύτερον, η τεχνητή νοημοσύνη θα αναπτυχθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση, δεν σταματιέται. Είναι απέτηση της αγοράς, που είπε ο κύριος Σιδηρόπουλος. Επίσης, 94% του σύμπαντος δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Δηλαδή, τι ξέρουμε? Τίποτε. Πρέπει να αναπτύξουμε συστήματα ανίχνευσης. Το άλλο, όλα αυτά τα οποία κάνει η τεχνητή νοημοσύνη και εμείς και οι αλγόριθμοι και όλα αυτά, λειτουργούν με σειρά ορθών συλλογισμών. Για φανταστείτε να αναπτυχθεί ένα σύστημα, ένα νοήμων σύστημα ή ένα βιολογικό σύστημα, το οποίο, όπως έλεγαν ότι ήταν ο Πυθαγόρας τέτοιος, να αντιλαμβάνεται απευθείας την ουσία των πραγμάτων, χωρίς σειρά ορθών συλλογισμών. Δηλαδή, ποια είναι η απόσταση γης σελήνης, τόσα δέκατα ετών φωτός. Με βάση κάποια κοσμολογική. Μα δεν το μέτρησες. Μέτρησέ το και να δεις. Το μετράς και το βρίσκεις τόσο. Δηλαδή, εμείς λειτουργούμε με κάποιον τρόπο. Αυτός ο τρόπος μπορεί να φτάσει μέχρι ένα σημείο. Δεν μπορεί ίσως να το ξεπεράσει. Γι' αυτό, όπως είπε ο κ. Σιδηρόπουλος, χρειάζεται η τεχνητή νοημοσύνη. Μπορεί να ξεπεράσει τον άνθρωπο. Τώρα, αν δεν μπορούμε να την ελέγξουμε, είναι δικό μας θέμα και πρόβλημα. Μπορεί να μας καταστρέψει. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε περισσότερο από το 6%. Δεν γίνεται, λέμε, ό,τι και να πούμε είναι μέσα στο 6%. Για φανταστείτε, δεν ξέρουμε το 94%. Εγώ, αν επιτρέπετε, έχω μια βασική ένσταση κατά της τεχνητής νοημοσύνης, που θα την ονόμαζε όχι νοημοσύνη, αλλά μια σύνθετη, ας πούμε, επιβολή γνώσεων που υπάρχουν προς την συνθετότητα και όχι προς την αφαίρεση. Όταν όμως θέλουμε να δημιουργήσουμε κάτι νέο, αυτό το νέο μπορεί να είναι μέσα στην αφαίρεση και όχι στην προσθετικότητα. Η ανάλυση δηλαδή και η νοημοσύνη μπορεί να είναι πολύ απλά πράγματα που να οδηγούν σε καινούργια παραδείγματα, σε καινούργιες έννοιες, όχι όμως με την αναζήτηση του Google και την προσθήκη
γνώσεων ή παρατηρήσεων ή δεδομένων τα οποία υπάρχουν από εδώ και από εκεί. Επομένως, νομίζω υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο πώς λειτουργεί, ποιος είναι ο μηχανισμός αυτής της τεχνητής νοημοσύνης και στο πώς θα μπορούσε να είναι πράγματι νοημοσύνη και όχι, ας πούμε, μία μάθηση περισσότερο μηχανιστική. Ναι, αλλά η τεχνητή νοημοσύνη σου δίνει, επεξεργάζεται data πολλά και βγάζει συμπεράσματα που δεν φτάνει το μυαλό μας. Και ένας καλός κομπιούτερ, αν δεν υπάρχει συνδυασμός, δεν φτάνει. Δεν φτάνουμε. Ναι, νομίζω ότι περάσαμε όμως, υπερβήκαμε τα όρια του θέματος. Δεν είναι το θέμα μας η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά κατά ποιο τρόπο συναρτάται αυτό με την εξέλιξη και μάλιστα με τη θεωρία της εξέλιξης. Εδώ υπάρχει βιολόγοι το καταλαβαίνουν καλύτερα από μένα ότι η εξέλιξη αναφέρεται σε οργανισμούς. Η τεχνητή νοημοσύνη, τα προϊόντα της είναι τεχνήματα, artifacts. Έτσι, τεχνήματα είναι αυτά. Βέβαια, ίσως είναι και κάτι παραπάνω. Τώρα αυτό θα φανεί. Εδώ νομίζω το θέμα. Αλλά δεν μπορεί να πει κανείς τίποτα. Είδαμε. Αν πρέπει να γυρίσουμε πάλι στη βιολογική εξέλιξη, στον τίτλο του ο Θόδωρος είχε στα πλαίσια του νεοδαρβινισμού. Έπρεπε να μας πει και ποια στοιχεία συγκροτούν τον νεοδαρβινισμό. Δηλαδή πώς ξεπεράστηκε και ο δαρβινισμός από θεωρία και θα του θεωρούμε σήμερα πραγματικότητα με τα στοιχεία του νεοδαρβινισμού, Θόδωρε. Όχι, το ανέφερα. Ποια στοιχεία συγκροτούν τον νεοδαρβινισμό? Είναι οι επιβεβαιώσεις ακριβώς των διατυπώσεων του Δαρβίνου με τεχνικές οι οποίες είναι κυρίως μοριακές ή υπολογιστικές ή οτιδήποτε. Αυτός είναι ο νεοδαρβινισμός. Είναι η νέα σύνθεση ουσιαστικά. Αλλά όλες οι διατυπώσεις έχουν επιβεβαιωθεί. Γι' αυτό δεν τον ονομάζουμε δαρβινισμό, για να μην μείνουμε πίσω και τον ονομάζουμε νεοδαρβινισμό. Και με την κληρονομικότητα, βέβαια. Βέβαια. Και με την δημιουργία επιγενετικών καταστάσεων κτλ. Έχει πάρα πολύ νερό, αλλά τι να προλάβεις να πεις μέσα σε 35-40 λεπτά. Θα μας κάνεις καλή διάλεξη. Καλά. Θα δούμε. Με τη νέα ακαδημαϊκή χρονιά, κύριε Σιδηρόπουλε, σημειώστε. Ναι, σωστά. Να σημειώσω το εξής, ότι η θητεία, τώρα αυτό είναι έξω από τη διάλεξη, η θητεία μας ως Διοικητικού Συμβουλίου λύγει κάποια στιγμή τον Οκτώβριο. Άρα, ιδίως όσοι είσαστε μέλη, προετοιμαστείτε για μια ενδεχόμενη διαδοχή. Αναζητούμε το διάδοχο σχήμα. Το θέτω αυτό έτσι. Πολιτική δηλαδή δεν μπορεί να είναι το ίδιο. Δεν μπορεί να είναι το ίδιο. Δεν θα είναι το ίδιο. Δεν μπορεί να είναι το ίδιο δηλαδή. Το αποκλείεται. Όχι, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμένα, όχι. Εγώ έχω υπάρξει σε δύο συνεχείς θητείες. Δεν το επιτρέπει το καταστατικό και δεν είναι και σωστό. Νεότεροι. Ήμουν και γενικός γραμματέας. Ναι. Συνάδελφοι πρέπει να βρεθούν νεότεροι. Ναι, πρέπει να βρεθούν νεότεροι. Βοηθήστε και εσείς στην εξέβρεση νεότερων. Θα κάνουμε μια γενική συνέλευση πρώτα για να γράψουμε και καινούργια μέλη. Το θέτω έτσι με αυτή την ευκαιρία. Θα εφαρμόσουμε την τεχνητή νοημοσύνη για να βρούμε νέα μέλη. Εκεί να δείτε γένεια. Πολύ ωραία. Αν δεν υπάρχει τίποτε άλλο, μπορούμε να κλείσουμε την σημερινή παρουσίαση και συζήτηση, ευχαριστώντας ακόμη μια φορά τον ομιλητή μας σε ένα τρομερά ενδιαφέρον θέμα. Εγώ σας ευχαριστώ. Διαφωτιστήκαμε από έναν κατεξοχήν ειδικό και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε και σε μελλοντικές συνεργασίες. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ όλους. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε και καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους.
Γεια σας, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.